κάποιους συνάδελφους που πρώτη φορά μπαίνουν. Εγώ είμαι ο Μύρτος Μιλτιάδους, είμαι ο πρόεδρος του ΓΕΣΕΑΤΠΕ και μαζί μου είναι ο Ανδρέας ο Ξενοφόντος, ο γραμματέας και οι δύο εκπαιδευτές του ΓΕΣΕΑΤΠΕ, ο οποίος έχει μια ζωή 20 χρόνων, 25 κατά ακρίβεια. Και ο στόχος μας είναι η επιμόρφωση όλων των συναδέλφων προδημοτικής, δημοτικής και μέσης, γιατί τελευταίως έχουμε και τη χαρά να έχουμε και συναδέλφους από τη μέση εκπαίδευση, σε θέματα αξιοποίησης των τεχνολογιών, της πληροφορίας και των επικοινωνιών στην εκπαίδευση. Έχουμε ήδη κάνει αρκετά σεμινάρια για φέτος και διαζώσεις στο Τσίριο Δημοτικό και διαδικτυακά. Λοιπόν, ξεκινούμε αμέσως με το μοίρασμα της οθόνης, της οθόνης μου. Λογικά τώρα θα πρέπει να βλέπετε την οθόνη μου, αν μπορεί κάποιος να με το επιβεβαιώσει από τους συναδέλφους. Οκ, Μύρτο. Εντάξει, Ανδρέα. Οκ. Λοιπόν, αυτές που βλέπετε εδώ, συνάδελφοι, είναι οι σημειώσεις που έχουμε ετοιμάσει με τον Ανδρέα. Είναι αρκετά μεγάλες. Μιλούμε για 15 σελίδες σημειώσεις. Θα τις παραλάβετε στο email σας τις επόμενες μέρες. Λοιπόν, ο Ανδρέας θα βρίσκεται στο chat, οπότε όποιες απορίες έχετε μπορείτε να τις γράφετε εκεί. Αν είναι κάτι που θέλετε άμεσα απάντηση, μπορείτε να με διακόψετε, ενεργοποιήστε το μικρόφωνο σας. Προς το παρόν κρατήστε τα κλειστά και αν χρειαστεί ενεργοποιήστε τα και κάνετε την ερώτηση σας ή να προσθέσετε κάτι σε αυτά που θα αναφέρουμε. Σεμινάριο 9 λοιπόν σήμερα, το Brisk Teaching, ο έξυπνος βοηθός του εκπαιδευτικού. Είναι ένα πολύ δυνατόν εργαλείο, το είχαμε παρουσιάσει και παλαιότερα διαζώσεις, αλλά αυτά τα εργαλεία διαμορφώνονται και εξελίσσονται με πολύ γρήγορους ρυθμούς, οπότε έχει καινούργια στοιχεία, καινούργιες λειτουργίες, τις οποίες θα δούμε σήμερα μαζί. Λοιπόν, ξεκινώντας, θα πρέπει πρώτα να έχουμε έναν λογαριασμό Google. Όπως έχουμε οι περισσότεροι, σας είχαμε ενημερώσει και στο email ότι αν θέλετε να δουλεύετε και παράλληλα μαζί μας σήμερα, θα έπρεπε να έχετε ήδη έτοιμο έναν λογαριασμό Google, γιατί θα τον χρειαστούμε. Τώρα, το Brisk Teaching είναι μια επέκταση του Google Chrome. Παλαιότερα δεν δούλευε στο Microsoft Edge, αλλά μελετώντας λίγο είδαμε ότι δουλεύει και με τον browser το Microsoft Edge. Εμείς σήμερα θα ασχοληθούμε με τον Google Chrome όμως, άρα αν κάποιος συνάδελφος είναι πιο εξοικειωμένος με το Edge, να ξέρετε ότι δουλεύει και λειτουργεί και στο Microsoft Edge, που είναι αυτόν το εικονίδιο εδώ που υπάρχει εγκατεστημένο στα Windows του υπολογιστή μας. Λοιπόν, για να έχουμε πρόσβαση στο Brisk Teaching, πληκτρολογούμε briskteaching.com. Ανδρέα, μπορεί να βάλεις το link στο chat. Οκ. Λοιπόν, και πηγαίνουμε δεξιά, εδώ που λέει Get Started. Άρα εγώ τώρα θα μπαίνω σαν να μπαίνω πρώτη φορά, δηλαδή μπαίνω με διαφορετικό λογαριασμό, δεν μπαίνω με αυτόν που δούλευα, με το δικό μου, μπαίνω με το λογαριασμό του ΚΕΣΑ για να δούμε μαζί τα πρώτα βήματα. Άρα, εδώ αποδεχόμαστε τις συμφωνίες και συνεχίζουμε με Google. Επιλέγουμε τον λογαριασμό μας, αν έχουμε άλλον πατάμε εδώ Use Another Account. Continue. Και μας κατευθύνει στο χώρο των extensions. Τι είναι τα extensions? Τα extensions είναι μικρά προγραμματάκια, μπορεί να είναι ιστοσελίδες ή κάποια μικρά λογισμικά, τα οποία
προστίθενται στον Google Chrome μας για να έχουμε γρήγορη πρόσβαση. Άρα, πατώντας Add to Chrome και Add Extension, θα προσθεθεί στα extensions του Chrome. Λοιπόν, εδώ πάνω δεξιά θα δείτε δίπλα από το εικονίδιο με το λογαριασμό σας, αν πατήσετε αυτό το κουμπάκι, είναι τα extensions. Πατώντας εκεί, θα δείτε ότι προς το παρόν εγώ με το συγκεκριμένο λογαριασμό έχω μόνο έναν extension. Υπάρχουν διάφορα extensions για διάφορα μαθήματα, μαθηματικά, ελληνικά, γλώσσες και άλλα που μπορείτε να προσθέσετε ανάλογα με το ενδιαφέρον και το μάθημα που διδάσκεται. Άρα αυτό είναι το Brief Teaching. Τώρα να μου επιτρέψετε να φύγω από τον λογαριασμό του ΚΕΣΕΑ και να μπω με τον δικό μου λογαριασμό, γιατί έχω κάποια πράγματα έτοιμα για σκοπούς του σημερινού σεμιναρίου. Λοιπόν, είμαι συνδεδεμένος με τον λογαριασμό μου και ξεκινούμε να πούμε ότι αρκετά από τα εργαλεία που θα δούμε σήμερα είναι στην δωρεάν έκδοση του Brief Teaching. Κάποια συνεχίζουν και λειτουργούν, είναι διαθέσιμα και μετά τις 14 μέρες και είναι και τα πιο σημαντικά που θα δούμε σήμερα. Επίσης, να πούμε ότι ό,τι δημιουργείται με τον Brief Teaching αποθηκεύεται στον Google Drive μας. Γι' αυτό θα ήθελα, πριν να προχωρήσω να δείξουμε πώς λειτουργεί το Brief Teaching, να πούμε δύο πράγματα για τον Google Drive. Λοιπόν, για να έχουμε πρόσβαση στον Google Drive μας, μπορούμε απλά να πληκτρολογήσουμε εδώ google.com και δεξιά θα δείτε ότι έχουμε πρόσβαση στο Gmail μας και αν πατήσουμε στις εφαρμογές εδώ στα Google Apps, μπορούμε να πάμε στον Drive. Το Drive λοιπόν είναι ένας αποθηκευτικός χώρος που προσφέρεται δωρεάν από την Google, με αρχικό δωρεάν διαθέσιμο χώρο 15 GB. Είναι ένας αρκετά μεγάλος χώρος που μπορεί κάποιος να αποθηκεύσει διάφορα αρχεία κλπ. Αν χρειάζεστε μεγαλύτερο χώρο και για να ξέρετε και σε ποια κατάσταση βρίσκεται ο χώρος σας, πόσο γεμάτος είναι, εδώ κάτω που δείχνω, εδώ γράφει storage και ακριβώς από κάτω γράφει τη μέγιστη χωρητικότητα και τη διαθέσιμη χωρητικότητα. Για παράδειγμα, εγώ έχω αγορασμένο χώρο διαθέσιμο για τον Google, τον 100 GB, το οποίο στοιχίζει, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 20 ευρώ το χρόνο. Και αν θέλουμε περισσότερο χώρο, μπορούμε να αγοράσουμε από εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το Google Drive μας. Πώς ανεβάζουμε έναν αρχείο στο Google Drive. Πηγαίνουμε εδώ που γράφει New. Πρώτα, ίσως να είναι καλή ιδέα να κάνουμε φακέλους για να οργανώσουμε το υλικό μας. Άρα, μπορώ για παράδειγμα να κάνω ένα New Folder, όπως δουλεύω σε έναν USB ή στον υπολογιστή μου και να δημιουργήσω έναν folder, create, άρα έτσι θα οργανώσετε και το υλικό σας. Αρκετά σχολεία αξιοποιούν το Google Drive για να μοιράζονται ή να αποθηκεύουν κοινόχρηστα αρχεία όπου όλοι οι συνάδελφοι έχουν πρόσβαση. Έχει δημιουργηθεί, όπως βλέπετε, ο φάκελος μου, άρα τώρα μπορώ, αν θέλω να ανεβάσω κάτι σε αυτόν τον φάκελο, θα διπλοπατήσω για να ανοίξει και θα μπορώ να πάω εδώ που λέει New, να κάνω File Upload ή ακόμα και ολόκληρο folder. Αν έχετε έναν έτοιμο folder στον υπολογιστή σας, μπορείτε να ανεβάσετε ολόκληρο το folder. Άρα, File Upload, για παράδειγμα, έχω εδώ ένα βιβλίο, ας το ανεβάσω αυτό.
ένα PDF. Βλέπετε τώρα ότι έχει ανεβεί πολύ γρήγορα, ανάλογα με το μέγεθος, συγγνώμη, του αρχείου, παίρνει και την ανάλογη ώρα για να ανεβεί. Αν μιλούμε τώρα για μεγάλα βίντεο κλπ, καταλαβαίνετε ίσως να μην είναι και πολύ καλή ιδέα, γιατί είναι να γεμίσει πολύ πιο εύκολα ο χώρος σας για να ανεβάσετε μεγάλα βίντεο. Μπορούμε λοιπόν να ανεβάσουμε ό,τι τύπο αρχείου θέλουμε. Για παράδειγμα, εδώ θα ανεβάσω και ένα Word. Έτσι λοιπόν, αυτόν το έγγραφο έχει ανεβεί στο χώρο μου στον Google Drive. Τώρα, έχει ανεβεί ως έγγραφο Word. Το Google Drive έχει το δικό του Word, δηλαδή το δικό του κείμενο που είναι το Google Doc. Οπότε, αν πάω τώρα εγώ εδώ να διπλοπατήσω σε αυτό το αρχείο, θα μου ανοίξει, δηλαδή, Open File in Google Docs. Οπότε ανοίγει η αντίστοιχη εφαρμογή που έχει το Google, που είναι τα Google Docs, που όπως βλέπετε μοιάζει πολύ τα γνωστά κουμπάκια επεξεργασίας κειμένου, όπως την Word που γνωρίζουμε. Τώρα, αυτόν το έγγραφο μπορώ να το μοιραστώ με κάποιον άλλον, είτε για να δουλεύουμε ταυτόχρονα πάνω, είτε για να έχει κάποιο είδους πρόσβαση. Όπως το έχω ανοιχτό, μπορώ να πατήσω εδώ που είναι το Share. Βλέπετε τώρα είναι Private only σε μένα, only to me. Λοιπόν, μπορώ να πάρω το copy το link και να το στείλω σε κάποιον που θέλω, ή αν πάω πίσω, αν το κλείσω δηλαδή αυτό προς το παρόν, υπάρχουν εδώ επιλογές όπως το έχω επιλεγμένο. Από πάνω υπάρχει το Share, υπάρχει το Download για να κατεβάσω το συγκεκριμένο αρχείο. Άρα, ποια είναι η λογική? Η λογική είναι αφήνουμε επιτέλους τα USB σπίτι μας, δεν χρησιμοποιούμε τα USB, αποθηκεύουμε τα αρχεία μας στο Google Drive και όταν πάμε στο σχολείο θα κάνουμε σύνδεση με τον λογαριασμό μας και θα βρούμε τα αρχεία μας και θα τα ανοίξουμε είτε απευθείας από εδώ, μπορεί να είναι και μια παρουσίαση για παράδειγμα, και να ξεκινήσω να δουλεύω μέσα στην τάξη, ή να το κατεβάσω στον υπολογιστή του σχολείου ή της τάξης. Λοιπόν, να το διαγράψω, να πάρω το link και άλλες επιλογές που βλέπετε εδώ. Download, rename, να το αλλάξω όνομα, να δημιουργήσω έναν αντίγραφο, να το μετακινήσω στο Organize Move. Αν πατήσω εδώ θα μου ανοίξουν οι φάκελοι μου, οι υπόλοιποι φάκελοι, και μπορώ να ανοίξω έναν άλλο φάκελο και να το μετακινήσω. Και να δούμε τώρα το Share. Πατώντας λοιπόν το Share, είναι σημαντικό να δούμε ότι εδώ βλέπετε Restricted. Αν πατήσω από το βελάκι και το Anyone with the link, τώρα αυτός που θα πάρει το link, τι μπορεί να κάνει? Εδώ δίπλα μας γράφει Viewer. Άρα αν ανοίξουμε από το βελάκι, μπορούμε αυτόν το άτομο να το κάνουμε Editor. Να μπορεί δηλαδή να επεξεργαστεί και αυτός ταυτόχρονα αυτόν το αρχείο. Τούτο είναι μια ωραία ιδέα, συνάδελφοι. Αν έχουμε έναν έγγραφο, για παράδειγμα, ξέρω εγώ, έναν παραμύθι, όπου μπορεί μια ομάδα να ξεκινήσει μια παράγραφο, άλλη ομάδα να δουλεύει στη δεύτερη παράγραφο κλπ. Ή αν αν θέλουμε να δουλέψουμε μαζί με άλλο συνάδελφο σε έναν κοινό αρχείο για να ετοιμάσουμε μια παρουσίαση, είτε για το μάθημα, είτε για την γιορτή που οργανώνουμε, τότε θα του κάνετε ένα share, αλλά να είναι editor. Και θα πάρετε εδώ το link. Και αν πάω τώρα για παράδειγμα στο chat και το βάλω εδώ το link, να το εδώ, τότε μπορείτε για παράδειγμα να μπείτε μέσα στο αρχείο, να έχετε πρόσβαση στην επεξεργασία και να κάνετε αλλαγές, να συμπληρώσετε κλπ. Λοιπόν, Ανδρέα, θέλεις γράψε κάτι, οτιδήποτε, ή κι άλλος συνάδελφος αν θέλει, να κάνει κάποια αλλαγή, είτε στη μορφοποίηση, οτιδήποτε, για να δούμε...
Να το ανοίξω το εγγραφό. Κάνω το τώρα. Τώρα το έχω ανοιχτό, συνάδελφοι, το εγγραφό, οπότε βλέπω και άλλους που μπήκαν ήδη. Μπήκαν ανώνυμοι. Οκ. Λοιπόν. Ωραία, οπότε δουλεύουμε ταυτόχρονα. Πολύ ενδιαφέρον. Δικό σου, Ανδρέα, τούτο, μπήκες ανώνυμα. Ναι, Μύρτο, γιατί ανοίξε μου το Edge. Δεν ανοίξε το Google. Οκ. Δεν έκαμε σύνδεση. Ναι. Εντάξει, τούτο είναι καλό για τους μαθητές μας. Είναι καλό για τους μαθητές μας, γιατί αν δεν έχουν όλοι, ο Χριστόδουλος έκαμε highlight. Γιατί για να μην χρειάζεται να κάνουν σύνδεση. Γι' αυτό έβαλα το anyone with the link. Απλά ίσως να χαθούμε λίγο με τα ονόματα που δίνει αυτόματα η Google. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά το Google Drive, έτσι εν συντομία ήταν αυτό, για να πάμε στο κύριο μας θέμα, που είναι το Bricks Teaching. Λοιπόν, τώρα, συνάδελφοι, εγώ θα πάω να να ξεκινήσουμε, αφού είδαμε ότι το εργαλείο μας βρίσκεται εδώ, στα extensions, Bricks Teaching. Βλέπετε, έχω ακόμα 2 εγώ άλλα εργαλεία. Άλλα extensions εννοώ, και θα πάω να κάνω μία παρουσίαση με τον Bricks Teaching. Θα ανοίξω μια ιστοσελίδα. Που είναι από τα εμπλουτισμένα βιβλία που υπάρχουν. Το συγκεκριμένο είναι για ιστορία πρώτης λυκείου. Άρα, το Bricks Teaching, συνάδελφοι, δουλεύει σε οτιδήποτε, κάτι που επαρέλειψα να το πω, σε οτιδήποτε βρίσκεται online. Δεν θα το βρείτε αν ανοίξετε έναν PDF αρχείο, για παράδειγμα με το Acrobat. Πρέπει να είναι online, είτε βιβλίο, είτε ιστοσελίδα, είτε βιντεάκι YouTube. Άρα, εδώ λοιπόν, για αυτόν το κείμενο, να μετακινήσουμε αυτήν την μπάρα. Πατώ το εικονίδιο των extensions και πηγαίνω Brisk Teaching. Αμέσως εμφανίζεται ένα μικρό εικονίδιο εδώ κάτω δεξιά. Πατώντας το, μας ανοίγει το Brisk Teaching ή προσπαθεί τέλος πάντων να ανοίξει. Ωραία. Λοιπόν, και ξεκινούμε με το Create. Create. Τι θέλω να δημιουργήσω. Το anything να το δούμε μετά. Έχουμε λοιπόν διάφορες επιλογές για δημιουργία δραστηριοτήτων και θα ξεκινήσουμε με το presentation. Θα προσπαθήσουμε να δούμε αρκετά από αυτά τα εργαλεία και να σας ενημερώσουμε κάτι που είδαμε ότι είναι αναγκαίο. Θα ακολουθήσει μέρος Β. Να σας ενημερώσει ο Ανδρέας μετά για το τι θα περιλαμβάνει το μέρος Β, άλλο σεμινάριο δηλαδή, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα καλύψουμε όλα με ένα σεμινάριο. Λοιπόν, πηγαίνουμε presentation. Σημειώστε ότι εδώ μας επιτρέπει να επιλέξουμε μέχρι και 3 δραστηριότητες ταυτόχρονα, για να τις δημιουργήσει ταυτόχρονα. Προς το παρόν εμείς αφήνουμε τη μία για να τα δούμε έτσι λίγο με την ησυχία μας. Next. Λοιπόν, και εδώ μας ανοίγει τις επιλογές. Επιλέγουμε τη γλώσσα. Το Standard AI έχει να κάνει κυρίως με την ταχύτητα. Δηλαδή, αν επιλέξουμε Turbo, το Turbo είναι στην αγορασμένη έκδοση. Και όπως λέει και το όνομα του, να την κάνει πολύ πιο γρήγορα την παρουσίαση, αλλά όπως θα δείτε είναι μια χαρά και το Standard. Τώρα, το εικονίδιο δίπλα είναι το output format, δηλαδή σε τι μορφή θα μας ετοιμάσει την παρουσίαση. Πατώντας λοιπόν εδώ θα δείτε ότι θα μου την ανοίξει είτε με Google Slides είτε με Microsoft PowerPoint. Εισηγούμαστε το Google Slides γιατί
Το Google Slides είναι το αντίστοιχο του PowerPoint, αλλά όπως είχαμε δείξει με τον Google Doc προηγουμένως, υπάρχει και το Google Slides, που είναι για παρουσιάσεις. Και μετά να δούμε πώς αυτή την παρουσίαση μπορούμε να την επεξεργαστούμε περισσότερο, αλλά και να την κατεβάσουμε ως PowerPoint στον υπολογιστή μας και να συνεχίσουμε την επεξεργασία. Τώρα, εδώ στο prompt, στην προτροπή λοιπόν, μπορούμε να γράψουμε κάποιες οδηγίες, αν θέλετε. Για παράδειγμα, είτε θα αφήσουμε αυτό που έχει, create a presentation about this web page, χωρίς πολλά, είτε αν θέλετε μπορούμε να το διαγράψουμε και να γράψουμε μία παρουσία και στα ελληνικά εννοείται. Με απλό λεξιλόγιο, κατάλληλο για παιδιά 11 ετών. Τώρα, τούτο με την ηλικία βέβαια υπάρχει και εδώ, όπως θα δείτε από στο κάτω μέρος. Απλά κάποτε μπορεί το year 1, 2, 3 κλπ. Που πάει, μπορεί να μην ισχύει ακριβώς με τα δικά μας δεδομένα. Αλλά εντάξει, περίπου λοιπόν, year 11 για μας στο δημοτικό, κάπου για μέσα στο 5, year 5, πέπτη ταξί. Εννοείται ότι οι συνάδελφοι της μέσης θα πρέπει να πάνε αρκετά κάτω, να επιλέξουν έτσι μια άλλη ηλικιακή ομάδα. Και αν θέλετε να συνεχίσετε το prompt, να γράψετε και άλλα πράγματα, πόσα slides θα μας κάνει. Τώρα να βάλω απλά 5 για να κερδίζουμε χρόνο. Και δυστυχώς εδώ με τις εικόνες, δυστυχώς, εντάξει, είναι επιλογή αυτή, για να μας βάλει εικόνες στην παρουσίαση είναι η πληρωμένη έκδοση. Όμως όπως θα δούμε μετά που να μας ανοίξει στο Google Slides, πολύ γρήγορα μπορούμε να βάλουμε δικές μας εικόνες. Πατάμε λοιπόν Next. Εδώ υπάρχει ένας μικρός αριθμός από πρότυπα που μπορούμε να επιλέξουμε και το κουμπάκι είναι αυτό που θα είναι το τελικό στάδιο δημιουργίας της παρουσίασης, Brisket. Θα δείτε λοιπόν τώρα ότι πολύ γρήγορα πηγαίνει και ανοίγει, δημιουργεί την παρουσίαση στα Google Slides, στο Google Drive μας. Είχαμε πει προηγουμένως ότι ό,τι δημιουργήσει τον Brisk αποθηκεύεται στον Google Drive. Άρα βλέπετε εδώ ετέλειωσε. Τώρα που ετέλειωσε έρχεται το εργαλείο και πρώτα μπορούμε να αξιολογήσουμε τη δημιουργία και σημαντικό συνάδελφοι τούτο να έχουν και μια κριτική άποψη. Εγκαλών το αποτέλεσμα με ικανοποιεί, περιλαμβάνει τα στοιχεία που θέλω. Και επίσης μπορούμε εδώ είτε να διαλέξουμε μια άλλη γλώσσα, άρα αφού ετοιμάσουμε μια παρουσίαση μπορούμε να θέλουμε να το προσαρμόσουμε και σε παιδιά με μεταναστευτική βιογραφία κλπ. Να το μεταφράσουμε σε μια άλλη γλώσσα, αν θέλω και άλλες διαφάνειες, αν θέλω να μου κάνει quiz για αυτόν το υλικό, να μου δημιουργήσει κάποιες σημειώσεις, ένα σχέδιο μαθήματος ή ακόμα και να μου δημιουργήσει και να μου γράψει το βασικό λεξιλόγιο του μαθήματος. Τούτα να τα δούμε ξεχωριστά αργότερα, οπότε εγώ απλά θα του πω, θα το κλείσω εδώ και θα σας δείξω την παρουσίαση. Αν πάω εδώ, εν τω μεταξύ μπορώ να πάω slideshow απευθείας και να ξεκινήσω να κάνω την παρουσίαση μου. Υπάρχουν και δυνατότητα επεξεργασίας. Για παράδειγμα, όσοι βλέπετε από πάνω τώρα είμαι στο PowerPoint του Google Drive, δηλαδή στο Google Slides. Και αν θέλω για παράδειγμα να βάλω μια εικόνα, πηγαίνω εδώ Insert, Image, είτε να ανεβάσω από τον υπολογιστή μου, είτε να πάω στο διαδίκτυο, είτε στον Drive μου, ή να ενεργοποιήσω τη κάμερα μου. Αν πάω για παράδειγμα στο Token Web, και εδώ να κάνω μια αναζήτηση
ιερογλυφικά, ας πούμε. Να μας έβρει κάτι, φαντάζομαι. Οκ. Άρα, ήβρα μια εικόνα, έβαλα τη μέσα, προσαρμόζω την παρουσίαση μου, σβήνω, είναι όλα επεξεργάσιμα, τα κείμενα κλπ. Βλέπετε, είναι αρκετά καλό το αποτέλεσμα. Και βέβαια, αν θέλω να είμαι πιο εξοικειωμένος με το PowerPoint, μπορώ να πάω να το κατεβάσω εδώ στο file. Θα δείτε ότι έχουμε διάφορες επιλογές. Φυσικά υπάρχει και το share που είδαμε προηγουμένως. Άρα, άλλη ιδέα, συνάδελφοι, είναι μια ομάδα κάνει μια διαφάνεια για το θέμα, άλλη ομάδα προσθέτει σε δεύτερη διαφάνεια, τρίτη διαφάνεια, όπως έδειξαμε προηγουμένως με τον Google Doc. Λοιπόν, και θα πάμε εδώ που λέει, θέλουμε να την κατεβάσουμε, download, ενδιαφέρον και καινούριων ωραίων τούτων, μετατρέπει μας την παρουσίαση σε βίντεο παρουσίαση που θα παίζει αυτόματα. Μπορείτε να το δοκιμάσετε. Εμείς θα πάμε τώρα στο download και να δούμε τις επιλογές του download. PowerPoint, PDF, απλό κείμενο, ως εικόνα κλπ. Άρα, αν επιλέξω PowerPoint, μπορώ να δώσω όνομα στην παρουσίαση μου, που θα μου την αποθηκεύσει και πατάμε Save. Αντρέα, αν έχουμε καμιά απορία προς το παρόν, ναι. Όχι, Μύρτο, είμαστε εντάξει, παρακολουθώ και το Q&A και το chat. Οκ. Λοιπόν, τούτος, συνάδελφοι, είναι η δημιουργία παρουσίασης. Πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα, όπως είδατε, παρουσίαση από μια ιστοσελίδα. Τώρα, πού μου το αποθήκευσαν αυτό? Θα πάω ξανά στον Drive μου για να δείτε ότι αυτόν το Google Slide που δημιούργησε να το εδώ. Το presentation που λέει εδώ είναι η παρουσίαση που μου ετοίμασε πριν λίγο. Άρα βρίσκω στον Google Drive μου και αν θέλω μπορώ να την μετακινήσω, να πατήσω για παράδειγμα ένα δεξί κουμπί, Organize, Move και να πάω για παράδειγμα σε ένα folder που έχω, ξέρω εγώ, για την Αίγυπτο, για το συγκεκριμένο μάθημα. Να την οργανώσω, να την κάνω download από εδώ και όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Λοιπόν, πάμε τώρα να δημιουργήσουμε έναν quiz. Θα ανοίξω και πάλι μια άλλη ιστοσελίδα. Να πάω εδώ στις σημειώσεις μας για να κερδίζουμε χρόνο. Λοιπόν, έχουμε αυτήν την ιστοσελίδα. Πάμε λοιπόν, πατάμε ξανά το εικονίδιο με τα extensions, με τις επεκτάσεις. Πηγαίνουμε στο Brisk, ενεργοποιείται το κουμπάκι το μαγικό. Create Quiz. Επόμενο, γλώσσα κλπ. Οδηγίες. Αν δεν θέλετε μην γράψετε καθόλου. Αν έχετε γράψει κάποιες προτροπές σε άλλες εφαρμογές, εδώ που λέει Prompt History, αν πατήσετε, αυτές που βλέπετε εδώ είναι προτροπές που έβαλα σε διάφορες εφαρμογές, οπότε αν σας ταιριάζει μια προτροπή, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και εδώ. Επιλέγουμε την ηλικία, θα έχουμε ερωτήσεις πολλαπλού τύπου ή σύντομης απάντησης ή μεγάλης απάντησης. Πόσες ερωτήσεις να μου κάνει και brisket. Εδώ να βάλω 5 ερωτήσεις για να τελειώνουμε. Να το δούμε σε λίγο σκεύη το βιβλίο. Η σκεύη ρωτάει αν μπορούμε να ανοίξουμε ένα βιβλίο εδώ online και να αξιοποιήσουμε τον Brisk. Φυσικά και μπορούμε. Θα το δούμε σε λίγο. Λοιπόν, έκανα τις ρυθμίσεις μου. Brisket.
Εξέχασα ότι εδώ εκεί στα δεξιά είχαμε δύο επιλογές. Αν θα μας το κάνει σε απλό κείμενο, θα το κλείσω, ξανακάμουμε ένα λεπτό, συγγνώμη. Δεν παίρνει μας και πολύ ώρα όπως είδατε. Quiz λοιπόν, next. Εδώ λοιπόν, select τον τύπο των ερωτήσεων, το αρχείο, συγγνώμη, που θα δημιουργηθεί, αν θα είναι Google Doc ή Google Form ή Microsoft Word. Άρα, εγώ τώρα θα επιλέξω Google Form. Το Google Form είναι όπως η φόρμα που συμπληρώσατε για τη συμμετοχή στο σημερινό συνέδριο, για το σεμινάριο, απλά θα έχει τη μορφή quiz. Λοιπόν, είπαμε, επιλέγουμε τα υπόλοιπα και brisket. Άρα τώρα θα αρχίσει να δημιουργεί το Google Form, πάλι μέσα στον Drive μας. Βλέπετε, χωρίς να το έχω βάλει καθόλου προτροπή. Δεν έβαλα καμία προτροπή. Και ξεκινάει. Να το τελικό αποτέλεσμα. Και πάλι έρχεται και ρωτάμε το εργαλείο αν θέλω να κάνω και άλλες αλλαγές ή να προσθέσουμε πράγματα. Προς το παρόν δεν θα το κάνω. Και να πούμε και τώρα λίγα λόγια για τον Google Form. Οπότε όμως απλά να πούμε ότι είναι ένα εργαλείο γενικά τον Google Drive που μπορεί να αποτελέσει ένα σεμινάριο από μόνον του. Γι' αυτό δεν θα ξοδέψω πάρα πολύ χρόνο εδώ. Τούτο λοιπόν είναι το quiz μας. Το quiz μας μπορούμε φυσικά να έρθουμε εδώ και να σβήσουμε, να κάνουμε τις αλλαγές μας, να δώσουμε κάποιες οδηγίες για τη φόρμα, για παράδειγμα για τους μαθητές, ξέρω εγώ, επιλέξετε τη σωστή απάντηση. Και αυτές είναι οι ερωτήσεις. Τώρα, όταν πατήσω στην ερώτηση, θα δείτε ότι το εργαλείο, τον Brisk, πέρα από τη δημιουργία της ερώτησης, μας επισημαίνει και ποια είναι η σωστή ερώτηση. Και για να το αλλάξουμε τούτο, πατάμε εδώ που λέει answer key, γιατί σίγουρα να κάνουμε ένα έλεγχο του τελικού αρχείου, μήπως υπάρχουν κάποια λαθάκια. Άρα, αν θεωρούμε ότι είναι λάθος του εδώ και θέλουμε να το διορθώσουμε, θα πατήσουμε εδώ που λέει answer key και θα πάμε να επιλέξουμε έναν άλλον ότι είναι το σωστό ή δύο αν θέλουμε, ή να το φύγουμε τούτον ότι. Και επίσης εδώ answer feedback μπορούμε όταν είναι λάθος η απάντηση να τους δώσουμε μια ανατροφοδότηση και όταν είναι σωστή να τους δώσουμε μια άλλη. Ή να τους βάλουμε ένα σύνδεσμο για να δουν τη σωστή απάντηση ή ένα βιντεάκι. Απλά λέω έτσι περίπου ποιες δυνατότητες υπάρχουν όσον αφορά τη δημιουργία της φόρμας. Λοιπόν, πόσους πόντους θα πιάνει η άσκηση και done. Άρα αυτή είναι μια ερώτηση. Τώρα, βλέπετε ότι είχαμε βάλει 5 ερωτήσεις. Μπορούμε να θέλουμε να πάω στην τελευταία ερώτηση και να προσθέσω από κάτω ή ανάμεσα στις ερωτήσεις άλλη ερώτηση. Άσχετα με το θερμοκήπιο, πώς σας φαίνεται μέχρι τώρα το Brisk. Και εδώ έχουμε και βάλω τις επιλογές. Δεν μου άρεσε χάγια, wow. Τώρα φυσικά εδώ multiple choice. Κανονικά αυτή η ερώτηση στυλ αξιολόγησης και γνώμης, οπότε κανονικά δεν υπάρχει σωστό και λάθος, αλλά εγώ να ορίσω τώρα στο answer key το wow, γιατί νομίζω να συμφωνήσετε. Και done. Έτσι λοιπόν εννοείται ότι μπορούμε να διαγράψουμε μια ερώτηση, εδώ delete question, να την κάνουμε υποχρεωτική,
να την αντιγράψουμε, απλά να αλλάξουμε μετά τα λόγια, το κείμενο, και αφού ολοκληρώσουμε, να πάμε από πάνω να δούμε ότι πώς θα πάρουν οι μαθητές το link και πού θα βλέπουμε εμείς τις απαντήσεις τους. Άρα, εδώ που λέει responses, προς το παρόν είναι 0, πηγαίνουμε εδώ που λέει link to sheets για να δημιουργήσουμε έναν Google Sheet, το οποίο είναι έναν Excel βασικά στην Google, όπου θα καταχωρούνται τα αποτελέσματα. Άρα πρέπει να δημιουργήσω αυτόν το spreadsheet, αυτόν το λογιστικό φύλλο της Excel, create, έτσι ώστε όταν απαντούν οι μαθητές, να το εδώ, οι ερωτήσεις, και να βλέπουμε τις απαντήσεις τους εδώ. Λοιπόν, τώρα, πώς το στέλνουμε. Εντάξει, εδώ στα settings, να τα δείτε, θα ασχοληθώ, να δείτε κάποιες ρυθμίσεις που θα γίνουν. Εδώ πάνω η παλέτα με τα χρώματα κλπ. Μπορούμε να κάνουμε μια προεπισκόπηση, να δούμε πώς φαίνεται, πώς θα φαίνεται το quiz μας. Και φυσικά εδώ απαντήσουμε το share. Responder view anyone with the link. Άρα οποιοσδήποτε με το link μπορεί να απαντά. Copy λοιπόν responded link και τώρα θα σας το βάλω και αυτό μέσα στο chat για να δούμε πώς λειτουργεί. Αν έχετε την καλοσύνη έτσι κάποιοι να απαντήσετε έτσι πολύ γρήγορα, για να δούμε και πού και πώς αποθηκεύονται τα αποτελέσματα. Ανδρέα, αν τρώω πολύ χρόνο, πες μου να το επιταχύνω, έτσι, αν είμαστε ok με το χρόνο μας. Εντάξει, με αυτό είμαστε ok. Νομίζω ότι από τη στιγμή που να πάρουν οι συνάδελφοι τα βασικά, τον τρόπο δουλειάς, τα επόμενα να κυλήσουν πιο εύκολα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε, συνάδελφοι, ότι ακόμα και που μέσα από τη φόρμα μπορώ να δω ότι έναν άτομο απάντησε responses και μου βγάζει και γραφικές παραστάσεις κλπ. Και από κάτω μπορώ να δω πού έκαμε λάθη, τα σωστά του κλπ. Και επίσης μπορώ φυσικά να πάω, βλέπω έχω και άλλες απαντήσεις τώρα, και μπορώ τώρα να πάω και στον Drive, πάω στον Drive μου, για να δούμε εκεί το Excel file, εκείνο το file που είχαμε δημιουργήσει. Να το. Έχουμε δύο λοιπόν αρχεία. Το ένα είναι η φόρμα μου και το άλλο τα αποτελέσματα. Το Excel file. Άρα, διπλοπατώντας πάνω, θα δείτε λοιπόν εδώ τώρα τις απαντήσεις. Τώρα, κάτι που παραλείψαμε να βάλουμε στη φόρμα ήταν το όνομα τεπώνυμο. Σίγουρα θα πρέπει να μπει, αν θα κάνουμε ένα αξιολόγηση μαθηματικών, για να ξέρουμε, γιατί εδώ δεν ξέρω ποιος απάντησε τι. Και φυσικά αυτό το Excel file μπορώ να κάνω και γραφικές παραστάσεις από εδώ, charts, να κάνω γραφικές, να το εδώ ας πούμε, να έχω μια συνολική, ξέρω εγώ, εικόνα για την τάξη μου, για το quiz που απάντησε, να τα κάνω download, να το κάνω download σε μορφή Excel για παράδειγμα στον υπολογιστή μου και να συνεχίσω εκεί την επεξεργασία και άλλα πολλά. Αυτά λοιπόν τώρα. Θα πάω τώρα να ανοίξω έναν βιντεάκι από το YouTube για να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει με τα βιντεάκια και το quiz. Είχαμε δοκιμάσει με μια ιστοσελίδα. Τώρα πάμε σε ένα βιντεάκι YouTube, το οποίο δεν έχω κάνει share τον ήχο, αλλά δεν χρειάζεται νομίζω στην περίπτωση. Απλά να σας πω ότι θα πρέπει να περιμένετε να τελειώσει η διαφήμιση, να την κάνετε skip για να πατήσετε μετά τον brisk και να διαβάσει σωστά. Να μην πάει να διαβάσει τη διαφήμιση και να σας κάνει quiz για τη διαφήμιση. Επίσης να σας πω ότι το βιντεάκι αυτό είναι στα αγγλικά. Αλλά έχει, για να λειτουργήσει όλη η φάση,
θα πρέπει να έχει υπότιτλους. Θα πάρω λίγο μπροστά. Άρα εδώ βλέπετε ότι είναι το βιντεάκι μας με τους υπότιτλους και πηγαίνουμε ξανά στο αγαπημένο μας κουμπάκι, τον Brisk. Πάω Create. Ξανά θα πάω Quiz. Βέβαια εννοείται ότι μπορεί να πάτε στο Presentation ξανά ή στα άλλα που να δείξουμε μετά. Απλά δείτε τι συμβαίνει τώρα. Επιλέγω. Πάλι αν θέλω εδώ γράφω την προτροπή μου, τη γλώσσα όπως δείξαμε προηγουμένως, την ηλικία και Briskit. Άρα θα μου κάνει το ίδιο, εδώ πρέπει να επιλέξουμε φόρμα, νομίζω επιλέξαμε το, επιλεγμένο. Στέλιο μου, εντάξει, το κοάλα έχω μια αδυναμία, δεν μπορώ να με βάλω ένα παράδειγμα για το κοάλα. Άρα βλέπετε ότι επήγαινε και διάβασε ένα βιντεάκι το οποίο είναι στα αγγλικά, με υπότιτλους στα αγγλικά και το έχει προσαρμόσει γιατί είχαμε επιλέξει στο output την ελληνική γλώσσα. Τώρα, αν θέλω για παράδειγμα, μπορώ να το κάνω και ένα translate, να δούμε και το translate. Θα διαλέξουμε μια γλώσσα μου να μπορούμε να τη διαβάσουμε βέβαια μετά. Ας πάρουμε τα γαλλικά. Boosted. Άρα έρχεται τώρα... Επειδή είμαστε γαλλόφωνοι, ρε μισθό, να διαβάσουμε πλήρως. Τέλεια. Ναι, ναι, ναι. Oui, sur le koala. Οπότε αντιλαμβάνεστε συνάδελφοι πόσο δυνατόν εργαλείο είναι τώρα τούτο για να προσαρμόσουμε το υλικό μας και να ικανοποιήσουμε και μαθητές που δυσκολεύονται στη γλώσσα την ελληνική. Άρα μπορούμε να έχουμε και στα ελληνικά και σε κάποια άλλη γλώσσα και να προχωρήσουμε, να μου βάλει και ερωτήσεις. Αν θέλω να μην είναι μόνο multiple choice, μπορώ να του πω και κάνε μου και σύντομης απάντησης. Briskit και να μας κάνει ερωτήσεις σύντομης απάντησης και λοιπά και λοιπά και ένα τέλειο το εργαλείο ανάλογα με τις ανάγκες μας και το τι θέλουμε να δημιουργήσουμε. Λοιπόν, κάτι που ξεχάστηκα και λίγο να σας πω όσον αφορά την αποστολή της φόρμας. Δηλαδή εδώ συνάδελφοι που να πάρω για παράδειγμα το γαλλικό, κανονικά το γαλλικό μου πρέπει να σας στείλω, αλλά τέλος πάντων. Στείλε Λοιπόν, μας, να να κάνουμε... το απαντήσουμε όλα, μην ανησύχεις. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε publish η φόρμα, δημοσιεύουμε την και αφού πάρουμε το link και πέστε ότι τώρα εγώ μπαίνω ως μαθητής ή ως άλλος συνάδελφος που απλά να απαντήσει το quiz τούτο, να σας πω ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα QR code. Τούτη η λειτουργία που να δείξουμε τώρα, συνάδελφοι, εννοείται ότι ισχύει για οποιαδήποτε ιστοσελίδα για την οποία θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα QR code. Οπότε μπορεί ίσως αν δουλεύουμε tablet τα παιδιά, να είναι πιο εύκολο να σκανάρουν είτε να το προβάλλετε το QR code στον πίνακα και να το σκανάρουν, είτε να τυπώσετε το QR code και να στο δώσετε για το σκανάρουν. Άρα πατώντας εδώ ένα δεξί κλικ στον κενό χώρο, υπάρχει η επιλογή Create QR Code for this page. Οπότε θα σας δημιουργήσει αυτό το QR code, το οποίο μπορείτε να κάνετε copy και να το βάλετε σε ένα αρχείο Word ή κάπου αλλού ή να το κατεβάσετε ως εικόνα και να το αξιοποιήσετε ανάλογα. Λοιπόν, φεύγουμε και από αυτόν για να προλάβει και ο Ανδρέας να πει πράγματα γιατί έχει πολλά σημαντικά. Τώρα, να πάμε στην ερώτηση που ετέθηκε όσον αφορά τα βιβλία ή PDF, είτε αρχείο Word, είτε μια παρουσίαση που έχω, οτιδήποτε φτάνει να είναι online. Άρα, αν πάω για παράδειγμα, έχω οποιαδήποτε σελίδα ανοιχτή,
Να σας πω επίσης ότι αν πατήσω τώρα τον Brisk εδώ και είμαι στη σελίδα με το φαινόμενο του θερμοκηπίου, δεν με ενοχλεί καθόλου, γιατί θα του πω αν θα χρησιμοποιήσει αυτή τη σελίδα ή όχι. Αν πάω για παράδειγμα τώρα... συγγνώμη που ξεχάστηκα λίγο, να δούμε πρώτα πώς θα ανεβάσουμε το βιβλίο μας. Για να έχουμε πει προηγουμένως ότι πρέπει να το ανεβάσουμε στο Google Drive μας. Όπως είχαμε δείξει προηγουμένως που ανεβάσαμε το αρχείο Word, για παράδειγμα. Άρα θυμίζω ότι πήγαμε New, File Upload. Εδώ έχω κάποια βιβλία, θα ανεβάσω το φίλο μας στον άνεμο. Δεν θα βάλω κοάλα πάλι στέγιο. Λοιπόν, θα το κάνω upload και θα δουλέψω σε αυτόν το βιβλίο. Εδώ βλέπετε κάτω δεξιά ότι έχει ανεβεί, άρα μπορούμε να πατήσουμε πάνω του. Άρα ανοίγει αυτόν το βιβλίο και τώρα μπορώ να έρθω και να ζητήσω πράγματα από τον Brisk για αυτόν το συγκεκριμένο βιβλίο. Συγκεκριμένα εδώ θα έρθω και να δημιουργήσω έναν lesson plan. Άρα πάμε στα πιο κάτω εργαλεία που είναι τα Curriculum Essentials, που πάνω ήταν τα πιο δημοφιλή. Σε λίγο να δούμε και το podcast. Θα δούμε τώρα όμως το lesson plan, σχέδιο μαθήματος. Επιλέγουμε το, πατάμε next, τα γνωστά που είπαμε προηγουμένως, create a lesson plan about this web page. Για να δούμε αν έχουμε κάτι έτοιμο, σχέδιο μαθήματος, κλάσματα. Δεν έχω ερωτήσεις. Εντάξει, εδώ εννοείται ότι μπορείτε να έρθετε και να ζητήσετε πιο συγκεκριμένα πράγματα, την ηλικία, το χρόνο και Briskit. Κάτι ξεχνώ πάντα. Εδώ σε ποια μορφή να μας το δημιουργήσει. Εγώ προτιμούμε συνήθως το Google Doc και μετά κατεβάζουμε το και ανοίγουμε το με τη Word. Briskit θα έρθει τώρα να μου δημιουργήσει ένα σχέδιο μαθήματος. Το οποίο φυσικά όλα τα είναι επεξεργάσιμο. Όλες οι πληροφορίες μπορούμε να τις διαγράψουμε, να τις προσαρμόσουμε. Βλέπετε στόχοι, υλικά, η δομή του μαθήματος, ο χρόνος κλπ. Ένα σχέδιο μαθήματος όπως τα εκατοντάδες ή χιλιάδες που έχετε κάνει κι εσείς, απλά πολύ, πολύ γρήγορα με βάση το περιεχόμενο του βιβλίου που έχουμε ανεβάσει. Να πω φυσικά ότι το βιβλίο το συγκεκριμένο το έχω μικράνει για να κερδίζω και χρόνο, γιατί αν είναι ένα βιβλίο με 100 σελίδες καταλαβαίνετε ότι το εργαλείο δεν θα ξέρει ποιες πληροφορίες να πάρει και να δημιουργήσει το σχέδιο μαθήματος. Λοιπόν, αν πάω να το ξαναδούμε ένα λεπτό, να το ξαναδημιουργήσω για να δούμε και κάτι άλλο, θα δείτε ότι όταν τελειώσει, πάλι όπως και τις προηγούμενες φορές, μας ρωτά αν θέλουμε και κάτι άλλο. Θα αφήσουμε να τελειώσει ένα λεπτό. Λοιπόν, άρα τώρα μου λέει μετάφραση, κάνε το πιο μικρό, κάνε το με περισσότερες λεπτομέρειες, πιο μεγάλο, με λιγότερες λεπτομέρειες και μπορεί μάλιστα να έρθει να μας κάνει και ένα quiz τώρα που είδαμε προηγουμένως το quiz, ας πούμε, με βάση αυτόν το σχέδιο μαθήματος. Μπορεί να μου κάνει και ένα φύλλο εργασίας. Worksheets εδώ, create the worksheets activities and exit ticket. Μια χαρά είναι. Άρα να μας δημιουργήσει ένα φύλλο εργασίας, κάποιες δραστηριότητες και δελτίο εξόδου. Ας δούμε λοιπόν τι κάνει τούτο. Πάντα εννοείται ότι μπορούμε να γράψουμε και τις δικές μας οδηγίες εδώ.
brisket. Οπότε θα έρθει τώρα να μας δημιουργήσει έναν επιπρόσθετο υλικό, ένα φύλλο εργασίας για το σχέδιο μαθήματος που μας έχει φτιάξει προηγουμένως. Και πάντα εννοείται ζητά και άλλα. Άρα λοιπόν ήρθε εδώ φύλλο εργασίας. Άρα πώς ξεκινούμε? Αυτό θα το δώσετε στους μαθητές για παράδειγμα. Μια δραστηριότητα να κάνουν αφίσα, να κάνουν και μετά η έξοδος, το exit ticket, αναστοχασμός. Να περιγράψουν τον ανεμόμυλο, αυτοαξιολόγηση, επέκταση κλπ. Θα μπορούσαμε να ζητήσουμε και άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, στο σχέδιο μαθήματος ενσωμάτωσε και μια δραστηριότητα αξιοποίησης tablet. Πες μου εφαρμογές που να χρησιμοποιήσω, που θα αξιοποιήσουν τα παιδιά το tablet κλπ. Λοιπόν, κάνω μια μικρή παύση. Υπάρχει κάτι που θέλετε να ρωτήσετε πέρα από το chat? Μίρτο, υπάρχει ερώτηση που μπορεί να βοηθήσει πολλά τους συναδελφούς. Αξίζουν κόμμα να αφιερώσουμε 2 λεπτά. Πώς απομονώνω κάποιες σελίδες από PDF? Οκ. Να το δούμε αμέσως. Περίμενα η αλήθεια αυτή την ερώτηση να έρθει. Ας πάω λοιπόν να ανοίξω ένα PDF. Θυμούμαι αν είναι μικρό ήδη τούτο. Να ανοίξω ένα πιο μεγάλο, σε λεπτούι. Εντάξει, και 2 σελίδες να ανεμίρτω μπορεί να γίνει δουλειά. Εντάξει, να δείξουμε γιατί για να μην τρώμε πολύ χρόνο. Άρα ανοίγω τούτον νομίζω είναι 3 σελίδες τούτο. 3 σελίδες. Άρα, πέστε συνάδελφοι ότι θέλω την πρώτη και την τρίτη. Άρα το συγκεκριμένο βιβλίο, για να καταλάβετε, το κεφάλαιο, είναι 3 σελίδες που είναι το βιβλίο της γεωγραφίας της 6ης τάξης, που είναι πάρα πολλές σελίδες. Άρα πηγαίνουμε πάνω από το μενού. Τώρα βέβαια εμένα άνοιξε μου με το Adobe Acrobat, που οι περισσότεροι από εμάς έχουμε το συγκεκριμένο λογισμικό στον υπολογιστή μας, αλλά σας ανοίξει και με τον Google Chrome ή με άλλον εργαλείο. Θα πάτε στην επιλογή του Print, όποιον εργαλείο και να είναι. Εμένα συγκεκριμένα είναι εδώ, στο μενού, πάω Print. Άρα όπως θα πηγαίνατε για να τυπώσετε το βιβλίο, απλά εδώ δεν θα επιλέξω τον εκτυπωτή μου και θα πάω στην επιλογή Microsoft Print to PDF. Εσάς μπορεί να μην γράφει Microsoft, μπορεί να είναι κάτι με PDF. Έτσι, λοιπόν, τώρα, ποιες σελίδες θα τυπώσω, και στην ουσία δεν θα τυπώσω, αλλά θα μου αποθηκεύσει. Άρα θέλω, για παράδειγμα, την 1 και την 3. Άρα όπως θα βάλαμε 1,3 για να μου κάνει μόνο την 1 και την 3, πατώντας print, θα μου ανοίξει αυτός η φακελή μου για να αποθηκεύσω το συγκεκριμένο βιβλίο, που είναι η 1 και η 3 σελίδα. Θα πατήσω Save. Άρα τώρα αν πάω έξω στον desktop, ένα λεπτό να κλείσουμε καμπόσα παράθυρα, να το αρχείο μου εδώ, που είναι μόνο οι σελίδες 1 και 3. Άρα με αυτόν 2 σελίδες βλέπετε εδώ ότι είναι, ενώ ήταν 3. Αυτά. Μια πολύ χρήσιμη λειτουργία. Αν έχουμε μεγάλα αρχεία, τότε μπορούμε έτσι με τα PDF να τα μικράνουμε. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο σημείο που θα παρουσιάσω εγώ, που είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι και κάτι καινούριο που έχει τώρα έτσι ενσωματωθεί μέσα στην πλατφόρμα του Brisk. Θα πάω να ανοίξω έναν άλλο σύνδεσμο
που αφορά το ηλιακό σύστημα. Ένα άλλο παράδειγμα, έχουμε μια ιστοσελίδα εδώ και πατώντας τον BRISC, το extension μας, για να ενεργοποιηθεί το κουμπάκι, πατώντας λοιπόν τώρα εδώ, θα πάω εγώ στο Create και θα δημιουργήσω έναν podcast. Να μου επιτρέψετε να σταματήσω το share και να πάω να ξανακάνω share, να συμπεριλάβω τον ήχο, γιατί εξέχασα. Good sound. Ανδρέα, οκ, είναι τώρα? Ναι, μια χαρά. Ωραία. Άρα, πηγαίνουμε λοιπόν στο εργαλείο μας, Create Podcast και Next. Και πάλι εδώ μπορούμε να δώσουμε διάφορες οδηγίες. Βλέπετε, έχει την προτροπή έτοιμη βέβαια. Να δούμε αν έχουμε εδώ καμιά προτροπή έτοιμη. Δεν έχουμε, εντάξει. Λοιπόν, και ένας περιορισμός που υπάρχει στη δωρεάν έκδοση, όπως θα δείτε εδώ, λέει 1 με 2 λεπτά. Τα άλλα είναι επιπληρωμή. Ηλικία. Να βάλουμε ότι για τους εχταίους και brisket. Θα δείτε τώρα κάτι έτσι αρκετά εντυπωσιακό. Έκαμε το ήδη. Από κάτω βλέπουμε την απομαγνητοφώνηση του podcast και ας ακούσουμε. Γεια σας, παιδιά! Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πραγματικά συναρπαστικό. Το ηλιακό μας σύστημα. Ακριβώς, Ελένη. Ξέρεις ότι ο ήλιος είναι ένα αυτόφωτο σώμα. Αυτό σημαίνει ότι παράγει το δικό του φως και θερμότητα. Πολύ σωστά, Νίκο. Και γύρω του περιστρέφονται 8 πλανήτες. Κάθε Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, επειδή έχει διαβάσει το περιεχόμενο της ιστοσελίδας, θα μπορούσαμε βέβαια να το καθοδηγήσουμε λίγο περισσότερο το podcast και να του πούμε, για παράδειγμα, δώσε έμφαση, ξέρω εγώ, στους πλανήτες, ξεκινώντας από αυτόν που είναι πιο κοντά στον ήλιο και πηγαίνοντας σε αυτόν που είναι πιο μακριά, ανάλογα με το τι θέλουμε. Λοιπόν, τώρα, επιλογές. Αλλάσουμε τον τίτλο, αν θέλουμε, ταχύτητα του podcast. Πολύ σωστά, Νίκο. Και γύρω του περιστρέφονται 8 πλανήτες. Κάθε πλανήτης είναι ένα ετερόφωτο σώμα, που σημαίνει... Αν δείτε και δεν προλαβαίνετε, πάρτε το στο γρήγορο. Πολύ σωστά, Νίκο. Τώρα, έναν πολύ εντυπωσιακό και σε σχέση με όσους συναδέλφους παρακολούθησαν το notebook και λέμε που κάναμε διαζώσεις, εδώ έχουμε τη δυνατότητα στο διάλογο να έρθουμε και να τον αλλάξουμε. Δηλαδή να πατήσουμε το μολυβάκι και μπορούμε να γράψουμε ό,τι θέλουμε για να το πει συγκεκριμένα εδώ η Ελένη. Ας πούμε, ας ζούμε τι έκαναμε. Το πάρουμε έτσι πίσω. Και γύρω του είναι πολύ ωραίο εργαλείο, το BRISC. Ακριβώς, Ελένη. Άρα καταλαβαίνετε ότι αν δεν σας έχει ικανοποιήσει το τελικό αποτέλεσμα, μπορείτε να επέμβετε στο διάλογο και μετά να τα διαβάζουν κανονικά. Τώρα, το τελικό αποτέλεσμα μπορούμε να πατήσουμε εδώ και να το μοιραστούμε, να το στείλουμε το link. Επιλέγουμε το link και μπαίνω, για παράδειγμα, το στέλνω είτε με email είτε με έναν τρόπο που τον μπορώ να τα στείλω στους μαθητές μου. Άρα μια δραστηριότητα μπορείτε να τους πείτε σε ένα φυλάδιο εργασίας, να βάλετε ένα QR code για να διαβάσουν να ακούσουν το podcast και μετά να απαντήσουν σε κάποιες ερωτήσεις. Άρα οι μαθητές που δεν θα χρειάζεται να κάνουν σύνδεση, οπουδήποτε βλέπετε δεν είμαι συνδεδεμένος τώρα, μπορούν απλά να πατήσουν play
Είναι πολύ ωραίο εργαλείο το Brisk. χωρίς να χρειάζεται να κάνουν σύνδεση. Μπορούμε επίσης εδώ να το κάνουμε download σε MP3, σε αρχείο MP3, που σημαίνει ότι μετά θα το πάρουμε το MP3 μας, να το εδώ, και να το αξιοποιήσουμε ανάλογα. Είτε να παίξει αυτόνομα όπως βρίσκεται εδώ, είτε να το βάλετε σε μια παρουσίαση ή οπουδήποτε αλλού να το αξιοποιήσετε. Αυτά να πω τελειώνοντας, Ανδρέα, να σου δώσω τον λόγο σε ένα λεπτό ή μόνο, να πούμε συνάδελφοι ότι δεν πειράζει οπουδήποτε βρίσκεστε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία του Create, ανεξάρτητα με την ιστοσελίδα που βρίσκεστε. Αν είμαι δηλαδή για παράδειγμα στο ηλιακό σύστημα, αλλά μπορώ αυτό να του πω Create, ξέρω εγώ, ένα σχέδιο μαθήματος για οποιοδήποτε άλλο θέμα. Αν το σβήσω το λοιπόν about this web page και κάμε μου για έναν άλλο θέμα. Επίσης, και τελειώνω, μπορούμε να, αντί να ανεβάσουμε το αρχείο μας, το PDF μας, όπως είχαμε δείξει μέσα στον Drive, μπορούμε εδώ με το συνδετηράκι εδώ να το ανεβάσουμε απευθείας από εδώ. Άρα μπορούμε εδώ είτε να ανεβάσουμε εικόνα και να ζητήσουμε μετά από τον Brisk να δημιουργήσει κάτι, είτε PDF, να το εδώ όπως προηγουμένως, πούμε το μαθηματικά, και θα μας το ανεβάσει, να το εδώ, και από τη στιγμή που είναι τώρα πλέον online, μπορώ να έρθω και να του κάνω, να μου πει για παράδειγμα, να μου κάνει ένα σχέδιο μαθήματος για το συγκεκριμένο θέμα. Αυτά, Ανδρέα, από μένα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Να σταματήσω το share, είναι εγώ. Ναι, Μιλτό. Υπάρχει κάποια απορία, αν υπάρχει κάποια απορία για αυτά που είπα εγώ, ή θα είμαι εγώ τώρα στο chat για να απαντώ. Ένα λεπτό να το βρούμε τώρα. Okay. Μυρτώ, δηλαδή μπορώ να ανοίξω μια ιστοσελίδα, να κάνω την εντολή και να έρθω μετά να φορτώσω έναν αρχείο PDF και βάσει των δύο να μου κάνει μια παρουσίαση. Μάλιστα. Εννοείται ότι υπάρχει συνδυασμός των εργαλείων. Γιατί όπως είδες προηγουμένως, όταν ετέγιονε τη δημιουργία μιας δραστηριότητας, ενός υλικού, μετά έδιασου τη δυνατότητα, ναι, και μπορείς μετά παράλληλα να πατήσεις το συνδετηράκι, να ανοίξεις και το βιβλίο και να χρησιμοποιήσει και τα δύο, και την ιστοσελίδα και το PDF. Ανδρέα, σε ακούμε. Λοιπόν, να διαμοιράσω λίγο την οθόνη μου. Καλησπέρα και από μένα. Όπως και τα τελευταία σεμινάρια, έτσι και το σημερινό, επικεντρώνεται στη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Εντάξει, απολογούμε λίγο για τη φωνή μου, ευράχιασα λίγο. Απλώς εδώ, σε σχέση με όλα αυτά που είπαμε, που θα πούμε, είτε στο σημερινό είτε στα προηγούμενα σεμινάρια, πρέπει να κρατήσουμε το εξής, ότι η τεχνητή νοημοσύνη, συνάδελφοι, δεν είναι πανάγια. Δηλαδή, οτιδήποτε αποτέλεσμα τεχνητής νοημοσύνης πρέπει να περάσει και από τη δική μας κρίση για την καταλληλότητα του περιεχομένου, αν ανταποκρίνεται στις ανάγκες, αν υπάρχουν ανακρίβειες ή κάποια γεγονότα τα οποία δεν στέκουν. Γιατί μας έτυχε να χρησιμοποιήσουμε τεχνητή νοημοσύνη και το αποτέλεσμα να μην είναι το επιθυμητό. Φυσικά η τεχνητή νοημοσύνη, το μεγάλο της πλεονέκτημα είναι ότι μαθαίνει μέσα από τη χρήση. Το τεράστιο πλεονέκτημα της τεχνητής νοημοσύνης είναι η εξοικονόμηση χρόνου. Κάτι που εμείς οι εκπαιδευτικοί, όσο περνά ο καιρός, ο χρόνος μας λιγοστεύει και για παραγωγή εκπαιδευτικού υλικού, αλλά και να κρατήσουμε το ενδιαφέρον των μαθητών μας, ώστε να μας ακούν ή να συμμετέχουν σε αυτά που θέλουμε να τους πούμε. Λοιπόν, σε συνέχεια με αυτά που είπε ο Μίλτος, να προχωρήσω, να δείξω ακόμα 3-4 εργαλεία εδώ. Θα προχωρήσω πιο γρήγορα, γιατί
έχετε αντιληφθεί τον τρόπο που δουλεύει αυτό το εργαλείο, αυτό το extension, αυτή η προέκταση στο Google Chrome. Έναν από τα μεγάλα προκλήσεις που έχουμε εμείς οι εκπαιδευτικοί είναι η διαφοροποίηση του περιεχομένου, είτε των βιβλίων, είτε ιστοσελίδας. Ειδικά αναφέρομαι για παράδειγμα στα βιβλία της ιστορίας των μεγάλων ταξιών, όπου μπορεί το κείμενο να είναι μία σελίδα, να έχει μέσα 40 έννοιες διαφορετικές, οι οποίες από μόνες τους οι έννοιες αποτελούν αντικείμενο διδασκαλίας. Άρα αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι να γίνουν αντιληπτά κάποια πράγματα ή οι μαθητές να πάρουν την πυρηνική γνώση, δηλαδή τη γνώση που πρέπει να αντιλήσουν από τη συγκεκριμένη σελίδα και να μην χαθούν στις διάφορες έννοιες, τα γεγονότα κτλ. Να ξεκινήσουμε με μια ιστοσελίδα που έχει δείξει πριν ο Μίλτος. Είναι για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, δίνει αρκετές πληροφορίες, με έναν τρόπο ίσως λίγο δύσκολο για τους μαθητές της τάξης μου, αλλά θέλω να την αξιοποιήσω. Μιλάει για διοξίδια του άνθρακα, κλιματικές αλλαγές, υδρατμούς κτλ. Αυτό το κείμενο, αυτή η ιστοσελίδα, θέλω να την απλοποιήσω. Κάτω δεξιά βλέπουμε το μικρό εικονίδιο του Μπρίσκ, κάνοντας κλικ πάνω του. Στις βασικές επιλογές, εκτός από το Create που είδαμε αρκετά πράγματα πριν με τον Μίλτο, υπάρχει το Change Level. Κάνοντας κλικ στο Change Level, συνάδελφοι, μπορώ να δώσω, όπως έχει πει ο Μίλτος, για ποια τάξη να ανταποκρίνεται. Εδώ υπάρχει επιλογή, αν για παράδειγμα κάνω μάθημα στην τρίτη τάξη και στην πρώτη, μπορώ να επιλέξω 2 ή περισσότερες τάξεις για να μου προσαρμόσει. Εννοείται ότι θα μου δώσει 2 διαφορετικά αποτέλεσματα. Άρα εδώ αφήνω την πρώτη τάξη και την τρίτη τάξη. Εδώ επιλέγω την γλώσσα στα ελληνικά και δίπλα ο τύπος σε τι θα μας εξάγει τα αποτελέσματα. Σε Word ή σε Google Doc. Όπως είπε πριν ο Μίλτος, επιλέγουμε το Google Doc ή το Slides. Για ποιον λόγο? Εγώ θεωρώ ότι από τη στιγμή που επιλέγω τον Google Doc, είναι αμέσως αποθηκεύεται στο Google Drive μου αρχείο, το οποίο αποτέλεσμα μπορώ να το αξιοποιήσω σε διαφορετικές χρονικές στιγμές και έχω πρόσβαση πάνω του από οπουδήποτε είμαι. Αν το αποθηκεύσω Microsoft Word, θα αποθηκευτεί τοπικά στον υπολογιστή μου. Άρα αύριο στον υπολογιστή της τάξης μου δεν θα το έχω. Άρα αποθηκεύοντας τον Google Doc είναι διαθέσιμα σε εμάς από οπουδήποτε είμαστε. Αφήνω τον Google Doc και πατώ Change Reading Level. Θα του δώσουμε λίγο τον απαραίτητο χρόνο, αφού η επιλογή μας είναι το Standard AI. Αν επιλέξω, όπως είπε πριν, το Turbo AI, σίγουρα θα είναι πολύ πιο γρήγορο, αλλά είναι στο πληρωμένο version. Βλέπετε ότι μου έδωσε 2 αποτελέσματα. Το ένα είναι για την πρώτη τάξη και το δεύτερο είναι για την τρίτη τάξη. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει για την πρώτη τάξη. Κάνοντας κλικ πάνω του, μου λέει, μου ανοίγει ένα Google Doc αρχείο, μου παραθέτει το αρχικό link, ώστε να ξέρω από ποια είναι η ιστοσελίδα, και βλέπουμε ότι το φαινόμενο του θερμοκηπίου, η γη μας είναι ζεστή. Ο ήλιος στέλνει ζέστη στη γη. Τα σύννεφα και ο αέρας κρατάνε τη ζέστη εδώ. Χωρίς τη ζέστη θα ήταν πολύ κρύα. Βλέπετε ότι το λεξιλόγιο που χρησιμοποιεί είναι πολύ απλό. Αποφεύγει έννοιες οι οποίες θα δυσκολέψουν την κατανόηση των μαθητών της τρίτης τάξης. Αν επιστρέψω πίσω, ένα λεπτό γιατί μου βάλει τα εργαλεία του share πάνω και δεν με αφήνει. Ας το επαναλάβω. Πάω να πατήσω πάνω στην μπάρα και μου εμφανίζει τα εργαλεία. Μισό λεπτό.
Να αφήσω μόνο για την τρίτη τάξη. Βλέπετε ότι δεν παίρνει και πολύ χρόνο. Συγγνώμη. Αν δείτε εδώ, επέταξε ένα παράθυρο που μου λέει Save to Google Drive. Άρα, αυτό που σας είπα πριν, ότι είναι αποθηκευμένα απευθείας στο Google Drive. Βλέπουμε εδώ στην τρίτη τάξη το κείμενο χρησιμοποιεί λίγο πιο δύσκολο λεξιλόγιο, ας το ονομάσουμε δύσκολο, και επίσης μας βγάζει το γνωστό παράθυρο με αν θέλουμε κάτι άλλο. Μπορούμε να το κάνουμε μετάφραση σε κάποια γλώσσα, να το κάνουμε πιο μεγάλο κείμενο, να το κάνουμε πιο λίγο κείμενο, περισσότερες λεπτομέρειες, λιγότερες λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Μπορώ να του ζητήσω, θέλω μια ευχάριστη ιστορία. Δηλαδή, εδώ το πληροφοριακό κείμενο να μου μετατρέψει σε ένα άλλο είδος κειμένου, το οποίο να είναι μια ευχάριστη ιστορία, ένα παραμύθι, ας το ονομάσουμε έτσι, όπου λέει η μαγική αγκαλιά της γης. Η γη είναι σαν ένα τεράστιο ζεστό σπίτι που αγκαλιάζει όλα τα ζωντανά πλάσματα. Ο ήλιος κτλ. Και αριστερά βλέπουμε τις διάφορες παραγράφους στις οποίες έχει δώσει έμφαση. Επίσης, κάτι πολύ ωραίο που κάνει επιπλέον δουλειά το Briskit. Αν θυμάστε, έχω μία ιστοσελίδα, απλοποίηση κειμένου, ζήτησα μου την κάνει ιστορία, μπορώ να του ζητήσω να μου κάνει έναν διάλογο. Ένα διάλογο για αυτόν το θέμα. Μπορώ να δώσω οτιδήποτε πληροφορία θέλω, ανάλογα με τις εκπαιδευτικές ανάγκες των μαθητών σας, να ζητήσω έναν διάλογο, ένα μικρό θεατρικό, για να μου παρουσιάσει αυτόν το θέμα. Άρα βλέπετε πώς εύκολα μπορώ να αλλάξω το περιεχόμενο ανάλογα με το τι ζητώ. Του έχω δώσει την οδηγία να κάνει ένα μικρό θεατρικό που λέει τα πρόσωπα. Ένα λεπτό να ολοκληρώσει. Βλέπετε ότι αυτόν αποθηκεύτηκε. Δεν θέλω κάτι άλλο, άρα να το κλείσω και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Μας λέει τα πρόσωπα, ο ήλιος, άνθρωπος, σύννεφο, πράξη πρώτη, συνάντηση, καλώς ήρθες Ήγε, έλα αγκάγιασε με απαλά. Η ζεστασιά σου είναι το δώρο σου για μένα κτλ. Άρα βλέπουμε το πώς μια απλή ιστοσελίδα ή έναν απλό κείμενο, μια απλή σελίδα από το βιβλίο μας, η οποία θεωρούμε ότι δεν θα τραβήξει τον ενδιαφέρον των μαθητών μας, μπορώ να την κάνω ένα μικρό θεατρικό, μια δραματοποίηση μέσα στην τάξη, να δώσω ρόλους και αντιλαμβάνεστε πόση προσθετική αξία έχει αυτή η πράξη. Συγγνώμη. Ας πάω να κάνω το ίδιο με ένα κείμενο από την ιστορία, από τη γεωγραφία, από την ιστορία. Όπως είπε πριν ο Μίλτος, δεν χρειάζεται να το ανεβάσω στον drive μου και να κάνω διπλό κλικ πάνω του για να μετατραπεί σε ιστοσελίδα. Χρησιμοποιώντας το εργαλείο εδώ το συνδετηράκι, κάνοντας κλικ στο συνδετηράκι, μου λέει τι θέλεις να ανεβάσεις. Θέλω να ανεβάσω ένα PDF. Να πάω στο υλικό το οποίο έχουμε ετοιμάσει από πριν για να μην χάνουμε χρόνο. Βιβλία PDF, ιστορία. Το ανοίγω. Αμέσως βλέπετε ότι από έναν αρχείο που είχα αποθηκευμένο στον υπολογιστή μου, αμέσως μεταφέρθηκε online, διαδικτυακά, και μου δίνει τη δυνατότητα αυτό το εργαλείο, αυτή τη σελίδα, να το αλλάξω το περιεχόμενο. Είναι οι εξελίξεις στην Ευρώπη κατά τους νεότερους χρόνους. Θέλω να αλλάξω το level της σελίδας μου και να το κάνω για μικρές τάξεις ή ακόμα και για πιο μικρούς μαθητές. Ας το αφήσω για την τρίτη τάξη και change reading level. Βλέπετε ότι αμέσως μου ανοίγει ένα Google Doc, μου δίνει όπως και πριν το αρχική πηγή και θα προσπαθήσει τώρα να μου απλοποιήσει
το περιεχόμενο του κειμένου, αποφεύγοντας δύσκολες έννοιες, οι οποίες δυσκολεύουν την κατανόηση. Πολύ πιο μικρό κείμενο, μου δίνει το γνωστό παράθυρο αν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Για παράδειγμα, μπορώ από εδώ να κάνω ένα quiz, μια λίστα με το βασικό λεξιλόγιο, μετάφραση, να το κάνω πιο μεγάλο, πιο μικρό. Άρα βλέπετε το πώς εμπλέκονται και διασυνδέονται όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία ανάφερε πριν ο Μίλτος, ανάλογα με το τι θέλω. Οι άνθρωποι στην Ευρώπη κατά τους νεότερους χρόνους. Αναγέννηση σημαίνει ότι κάτι γεννιέται ξανά. Άρα ξεκινά από την πιο βασική έννοια. Τι σημαίνει αναγέννηση? Άρα βλέπετε ότι σημαντικές έννοιες που δεν μπορεί να τις αποφύγει, γιατί είναι στην πυρηνική γνώση και έννοιες σημαντικές του κειμένου, προσπαθεί να τις ερμηνεύσει, να τις εξηγήσει, ώστε να γίνονται κατανοητές. Το αποτέλεσμα, συνάδελφοι, είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ στο αποτέλεσμα μας λέει και για το βασικό λεξιλόγιο που πρέπει να δώσουμε σημασία ως εκπαιδευτικοί. Άρα, αυτό το εργαλείο μας δίνει τη δυνατότητα απλοποίησης του κειμένου. Να προχωρήσουμε σε κάτι άλλο. Όπως είπε πριν ο Μίλτος, δεν χρειάζεται να αλλάξω σελίδα, γιατί από οπουδήποτε είμαι στο διαδίκτυο έχω τη δυνατότητα του Briskit. Έναν ωραίο εργαλείο που έχει το συγκεκριμένο πλατφόρμα είναι να διαφοροποιεί τις ερωτήσεις ανάλογα με το βαθμό κατανόησης. Δηλαδή, αν είναι ερωτήσεις κατανόησης, απλώς ανάκλησης και περιγραφής, αν είναι ερωτήσεις προέκτασης, συμπεράσματος, στρατηγικής. Είναι το γνωστό DOK, που σημαίνει Depth of Knowing, δηλαδή το πόσο βαθιά κατέχω μια έννοια ή ένα κείμενο. Ανοίγω το παράθυρο του Briskit, πάω να φορτώσω κάποιες σελίδες από την γεωγραφία της 6ης τάξης που είχε πει πριν ο Μίλτος. Αμέσως ανεβάζει και έχουμε online πλέον το αρχείο. Είναι αυτόν εδώ που αποτελείται από 3 σελίδες με εικόνες, πληροφορίες κτλ. Create. Και πηγαίνοντας κάτω στα διάφορα εργαλεία, υπάρχει το DOK questions, δηλαδή Depth of Knowing. Κάνοντας κλικ πάνω, εδώ του το Next. Αν θέλω, μπορώ να του δώσω περισσότερες πληροφορίες. Αν θέλω, μπορώ να το αφήσω έτσι όπως είναι. Επιλέγω το επίπεδο της τάξης, ας το βάλω για την 4η τάξη και κάνω κλικ στο Briskit. Αμέσως έχω επιλέξει, όπως είχα πει πριν, το Google Docs για να μου ανοίξει ένα online εργαλείο. Καθυστερά λίγο, πρέπει να του δώσουμε λίγο χρόνο. Ας το κλείσω και να το δουλεύει. Βλέπετε ότι εδώ δουλεύει. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά όποιοι ασχολούμαστε με το θέμα τεχνολογίας, ξέρουμε ότι δεν είναι και το πιο αξιόπιστο πράγμα. Ας το κλείσω. Θα κλείσω κάποια παράθυρα γιατί έχω ανοίξει πάρα πολλά. Ίσως αυτό να παίζει κάποιο ρόλο. Και πάω ξανά στο αρχείο μου να επιλέξω τη γεωγραφία από την ανεβάσει online. Create. DOK questions. Κάνοντα κλικ στο Next. Να αφαιρέσω, να φύγω μία ένταξη για καθαρά εξοικονόμηση χρόνου. Επιλέγω τον τύπο εξαγωγής των Google Docs, όπου υπάρχει Microsoft Word, αλλά για τους λόγους που έχω πει πριν, επιλέγουμε τον Google Docs και κάνω κλικ στο Briskit.
Βαρέθηκε μας ρε Μίχτο και τούτο. Λες, τι εννοείς και τούτο, βαρεθήκαμε τσάλι. Εντάξει, σε όλα τα εργαλεία που παρουσιάσαμε κάποια στιγμή κάτι έχουν. Εντάξει, δεν μπορούμε να ξέρουμε τώρα τι συμβαίνει. Να κλείσω, μόλις το απείλησα, συγκινηθήκα. Πια να το κλείσω. Λοιπόν, εμφανίστε τώρα. Λοιπόν, βάθος γνώσης, ερωτήσεις. Η πρώτη κατηγορία, βλέπετε και την ειδοποίηση ότι απευθείας φυλάονται στο Google Drive μου. Θα το κλείσω. Και υπάρχει επιλογή να προχωρήσω περισσότερο, αν θέλω και άλλες ερωτήσεις. Μπορώ να τους ζητήσω σχεδόν τα πάντα. Απλώς το Briskit δεν έχει τη δυνατότητα παραγωγή πολυμέσων όπως βίντεο, γιατί υπήρχε και μια ερώτηση πριν στο chat. Δεν μπορούμε να μας παράξει βίντεο προς το παρόν. Αντιλαμβάνεστε, όπως είπε πριν στην εισαγωγή το Μίχτος, αυτά τα εργαλεία εξελίσσονται με πάρα πολύ γοργούς ρυθμούς, που ίσως αν παρουσιάσουμε αυτό το εργαλείο ξανά προς το τέλος της χρονιάς ή το Σεπτέμβρη, σίγουρα οι επιλογές θα είναι πολύ περισσότερες. Να κλείσω προς το παρόν τις επιπλέον επιλογές που μου λέει και πάμε να δούμε τι έχει κάνει. Πρώτον επίπεδο, ανάκληση και αναπαραγωγή. Δεύτερον, για παράδειγμα, τι είναι ένα αρχείο, ποια είναι τα βασικά μέρη. Τι είναι τούτα. Κάνε μου κάτι άλλο. Ίσως κάτι δεν πήγε καλά με το... Ναι. Με το... δεν διάβασε το βιβλίο. Δεν διάβασε το βιβλίο. Τούτο θα ξανά την εντολή. Ναι, αλλά δεν επέλεξες το βιβλίο. Δεν επέλεξες βιβλίο. Ανέβασα το. Ανέβασες το πριν. Απλά κάτι πρέπει να πει. Ναι. Τώρα ανέβηκε. Τώρα Ξαναδοκίμασε τώρα. Ναι. Απλώς μέχρι να μας κάνει το καινούριο, αν θέλει να μας το κάνει, πρέπει να το δείξουμε λίγη κατανόηση. Πάμε να δούμε τι ερωτήσεις. Το πρώτο στάδιο είναι ανάκληση και αναπαραγωγή. Το δεύτερο στάδιο είναι δεξιότητες και έννοιες. Δεν θα ασχοληθούμε σε ερωτήσεις, γιατί δεν έχουν νόημα οι ερωτήσεις, γιατί είναι για κάποιον άλλον αρχείο. Έκαμε το από μόνο του. Αποθηκεύτηκε στο Google Drive και λέει ανάκληση και αναπαραγωγή. Τι είναι ένα υδρογραφικό δίκτυο, ποια είναι τα κύρια μέρη. Ένα λεπτό να ολοκληρώσει. Τα 5 στάδια κατανόησης, το γνωστό παράθυρο για επιπλέον ενασχόληση, παραμετροποίηση του παραγόμενου προϊόντος, προς το παρόν το κλείνω. Ανάκληση και αναπαραγωγή, δεξιότητες και έννοιες, στρατηγική σκέψη, εκτεταμένη σκέψη κτλ. Άρα βλέπετε ότι ανάλογα με τους διδακτικούς στόχους που έχω, εννοείται για να μπορέσω να φτάσω στο 4ο στάδιο κατάκτησης της γνώσης, θα πρέπει οι μαθητές να περάσουν από το πρώτο, όπου θα είναι καθαρά ανάκληση και αναπαραγωγή. Μετά θα περάσουμε στις δεξιότητες και έννοιες, στρατηγική σκέψη κτλ. Άρα είναι ένας πολύ χρήσιμος οδηγός για το τι είδους ερωτήσεις θα ασχοληθώ με τους μαθητές μου για να οδηγηθώ σιγά σιγά στο 4ο στάδιο, που είναι η εκτεταμένη σκέψη. Όπως για παράδειγμα, σχεδίασε έναν τρόπο να μετρήσουμε πόσο καθαρό είναι το νερό του ποταμού της περιοχής μας. Εννοείται, αν ασχολούμαι με το φαινόμενο του θερμοκηπίου, αυτή η ερώτηση μας δεν θα είναι μέσα στις πρώτες. Θα ξεκινήσω πρώτα από την ανάκληση, δεξιότητες κτλ. Αν υπάρχει κάποια απορία ή να προχωρήσω ή απαντάς αν έχει κάτι. Όχι, απάντησα, αλλά ήθελα μια και έδωκες μου τον λόγο να προσθέσω κάτι εδώ, κάτι που δεν είπαμε καθόλου. Εδώ, όπως έχει ο Ανδρέας ανοιχτό στην αδερφή το τελικό αποτέλεσμα που του δημιούργησε τον Brisk, βλέπετε ότι το κουμπάκι Brisk υπάρχει εκεί. Άρα, από τη στιγμή που το έγραφα online, δημιουργημένο από τον Brisk, μπορώ πάλι, όπως είπατε τώρα ο Ανδρέας, να τους ζητήσω πράγματα για το συγκεκριμένο αποτέλεσμα που μου έχει φτιάξει.
Άρα μπορώ να πάω πάλι create, change level κλπ. Και να μου δημιουργήσει για παράδειγμα μια παρουσίαση για αυτά το τελικό αποτέλεσμα. Και επειδή η τεχνητή νοημοσύνη είναι έξυπνη και επειδή έχουμε το εκπαιδευτικό κομμάτι και επειδή μιλούμε για ερωτήσεις κατανόησης, βλέπετε ότι κάνοντας κλικ στον Brisk μου λέει looking for next level teaching ideas. Άρα αμέσως μπορεί να μου δώσει κάποια ιδέες για να προχωρήσω στη συνέχεια. Άρα, εντάξει, τώρα προχωρούμε σε άλλο. Να μην ασχοληθούμε εμείς με το γιατί να στοιχήσουμε τους συνάδελφους. Τούτα είναι ένα θέμα του επόμενου μας, του μέρους Β. Ναι, όπου πλέον μπορούμε να μεταφερθούμε σε έναν περιβάλλον αλληλεπίδρασης με τους μαθητές μας, καθορίζοντας τους στόχους εμείς και δίνουμε ένα ρόλο tutor στο τεχνητή νοημοσύνη για να μπορέσει ο μαθητής από μόνος του να φτάσει στις γνώσεις που θέλουμε. Αλλά για να μην συγχυστούμε, ας το αφήσουμε προς το παρόν. Λοιπόν, έχουμε δει απλοποίηση κειμένου, έχουμε δει δημιουργία DOK ερωτήσεων. Πάμε να δούμε κάτι πολύ ωραίο, όπου εφαρμόζεται πολύ στο μάθημα των φυσικών επιστημών, όπου το πείραμα αποτελεί δεξιότητα. Το Brisk Teaching έχει τη δυνατότητα, κάνοντας κλικ εδώ στο Briskit, να πατήσω το συνδετηράκι για να ανεβάσω μια εικόνα. Η εικόνα, συνάδελφοι, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας. Δουλεύουμε συνέχεια με εικόνες και η εικόνα από μόνη της, τούτο που λέμε μια εικόνα 1000 λέξεις, το Brisk Teaching μπορεί να αξιοποιήσει οποιαδήποτε εικόνα για να μας σχεδιάσει ένα πείραμα. Για παράδειγμα, ανεβάζω εδώ έναν ελέφαντα. Ανέβηκε ο ελέφαντας online μέσα από το περιβάλλον του Briskit. Αντρέα μου, να πούμε ότι για το φίλο μου το Στέγιο ότι δεν έβαλαμε το κοάλα εδώ. Εντάξει, για να μην ειλικρινής, αν μαγειρέψω έναν κοάλα το βάλω, αλλά... Αστεία τώρα, εντάξει. Ανεβάσαμε οποιαδήποτε εικόνα, create, και ανάμεσα στις επιλογές κάτω υπάρχει το Science Lab. Το Science Lab είναι ένα εργαλείο το οποίο ειδικεύεται, εξατομικεύεται, συγκεντρώνεται, όπως θέλουμε να το πούμε, στο μάθημα των φυσικών επιστημών, όπου μόνο και μόνο με αυτήν την εικόνα του ελέφαντα θα μας δημιουργήσει ένα πείραμα. Θα μας το περιγράψει, τι υλικά χρειαζόμαστε και πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Επιλέγω τον Google Docs. Αν θέλω μπορώ να του δώσω περισσότερες πληροφορίες. Το αφήνω όπως είναι τώρα και ελπίζουμε να συγκινηθεί γρήγορα. Ευτυχώς δεν συγκινήθηκε γρήγορα. Και με βάση την εικόνα που μας την παρέχει, που μας τη δείχνει εδώ, μας μεταφέρει και μας κάνει ένα πείραμα να ολοκληρώσει και να μπορέσω να πάω στην αρχή. Το γνωστό παράθυρο που αν θέλω περισσότερες πληροφορίες, εξατομίκευση, παραμετροποίηση της γνώσης, των δεξιοτήτων, μπορώ να τους ζητήσω να μου το κάνει. Προς το παρόν το αφήνουμε και πάμε να δούμε τι μας έχει φτιάξει. Εργαστήριο επιστημών, μελετώντας τους ελέφαντες. Στόχος του πειράματος. Θα μάθουμε για τους ελέφαντες και θα παρατηρήσουμε τα χαρακτηριστικά που τους βοηθούν να επιβιώσουν στη φύση. Τι χρειαζόμαστε? Τα υλικά. Την εικόνα, ένα χάρακα, μεγεθυντικό φακό, χαρτί και μολύβι, βιβλία για ελέφαντες. Οδηγίες. Παρατήρηση. Άρα βλέπετε ότι ακολουθά και την επιστημονική μέθοδο όπου ξεκινούμε από την παρατήρηση. Κοιτάξτε προσεκτικά την εικόνα του ελέφαντα. Τι βλέπετε? Μέτρηση. Μετρήστε τα διαφορετικά μέρη του ελέφαντα στην εικόνα. Αυτιά, προβοσκίδα, πόδια. Σύγκριση.
συγκρίνεται το μέγεθος των αυτιών με το σώμα του ελέφαντα. Άρα βλέπετε ότι ξεκινά σιγά σιγά να χτίζει πάνω στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των ζώων και συγκεκριμένα του ελέφαντα, όπου τα αυτιά του χρησιμοποιούνται για να πέφτει η θερμοκρασία του σώματος, για παράδειγμα. Τα αυτιά, τι παρατηρώ, πώς βοηθά τον ελέφαντα. Η προβοσκίδα, τα πόδια, τα δόντια, η ουρά κτλ. Ερωτήσει για σκέψη. Άρα βλέπουμε το πώς εμβαθύνει στο θέμα, πώς προχωρούμε από το ένα στάδιο κατανόησης στο άλλο, συσχετίζοντας και με αυτά που έχουμε πριν με τον TOK ερωτήσεις. Γιατί νομίζετε ότι οι ελέφαντες έχουν τόσο μεγάλα αυτιά? Πώς χρησιμοποιεί ο ελέφαντας την προβοσκίδα του? Τι τρώνε οι ελέφαντες? Συμπέρασμα. Γράψτε 3 πράγματα που μάθατε για τους ελέφαντες. Επέκταση δραστηριότητας. Σχεδιάστε ένα ελέφαντα και γράψτε δίπλα σε κάθε μέρος του σώματος του πώς το χρησιμοποιεί για να επιβιώσει στη φύση. Και όλα αυτά, συνάδελφοι, από μια εικόνα. Διαβάζει την εικόνα και μας περιγράφει, μας παραθέτει ένα πείραμα που αποτελεί ολόκληρο μάθημα διδασκαλίας. Εννοείται, αν κάτι δεν μου αρέσει, από τη στιγμή που είμαι στον Google Doc, μπορώ να το σβήσω, να βάλω κάποια άλλη ερώτηση, τώρα γράφω τυχαία οτιδήποτε απλώς για να δείτε, και μπορώ αυτόν την πορεία εργασίας με το share να τη διαμοιραστώ στους μαθητές μου ή και ακόμα από εδώ, πατώντας τον Qiskit, να μου δημιουργήσω ένα quiz, όπως είπε πριν ο Μίλτος. Άρα θεωρούμε ότι τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης δεν έχουν όρια και όπως συνηθίζω να λέω σε κάθε μάθημα, ότι οι δυνατότητες του τελειώνουν εκεί που τελειώνει η φαντασία και η δημιουργικότητα του εκπαιδευτικού. Είμαι σίγουρος ότι καθώς μιλώ τώρα, περνούν 1000 πράγματα από το μυαλό σας για το πώς μπορεί να αξιοποιήσετε διαφορετικά και ίσως πολύ πιο δημιουργικά αυτά τα εργαλεία. Πάω να κάνω το ίδιο πράγμα, να ανεβάσω για παράδειγμα, συγγνώμη, κάμα λάθος εγώ, να ανεβάσω για παράδειγμα μια εικόνα ηλεκτρικού κυκλώματος και πατώντας Create Science Lab. Ανδρέα, ορίστε. Για σε προλάβω πριν να το προχωρήσεις, επειδή μια ερώτηση που ετέθηκε είναι αν μπορεί να μας ετοιμάσει μια εργαστηριακή άσκηση και όχι πείραμα. Οπότε λογικά εκεί στο prompt, αν θέλεις, μπορούμε να το δοκιμάσουμε τώρα μαζί, να μας ετοιμάσει εργαστηριακή άσκηση. Με βάση την εικόνα που... Απλώς, συνάδελφοι, να ξέρετε ότι μέσα από τα σεμινάρια που κάνουμε, τελειώνοντας, μαθαίνουμε και εμείς πολλά πράγματα, γιατί εννοείται ότι δεν τα ξέρουμε όλα και με βάση τις δικές σας απορίες, εισηγήσεις, μαθαίνουμε και εμείς. Άρα εδώ, στην προτροπή, έχω βάλει εργαστηριακή άσκηση με βάση την εικόνα. Κάνοντας κλικ στο Qiskit, να δούμε τι θα μας φτιάξει. Η αρχική εικόνα, απλό ηλεκτρικό κύκλωμα, στόχος, υλικά, οδηγίες. Άρα βλέπετε να τελειώσει και να το δούμε. Έκλεισα το παράθυρο για περισσότερες πληροφορίες. Μας λέει τα υλικά που θα χρειαστούμε. Βήμα 1. Συνδέουμε την μπαταρία με τα καλώδια στο διακόπτη. Συνδέουμε τα λαμπάκια. Ανοίγουμε και κλείνουμε το διακόπτη. Παρατηρούμε τι συμβαίνει. Αφαιρούμε ένα καλώδιο. Δοκιμάζουμε ξανά. Άρα βλέπετε ότι, αν κατάλαβα καλά, αυτό ζητούσε ο συνάδελφος που ρώτησε, ότι πλέον μεταφερόμαστε για το πώς μπορούν να δουλέψουν οι μαθητές εργαστηριακά. Δηλαδή να έχουν μπροστά τους συγκεκριμένα υλικά και να προχωρήσουμε στα διάφορα πειράματα. Εννοείται ότι από εδώ, αν κάτι δεν με ικανοποιεί, μπορώ να το σβήσω, να συμπληρώσω εγώ, αν κάτι θεωρώ ότι χρειάζεται περισσότερη δουλειά ή επεξεργασία, ή και ακόμα από εδώ να του δώσω οδηγία με βάση αυτόν να μου παράξει κάτι πιο δύσκολο, πιο εύκολο, να αλλάξει το level όπως έχουμε δει πριν. Άρα οι δυνατότητες είναι απεριόριστες, συνάδελφοι.
ανάλογα με το τι μας προσφέρει τον brisket. Ελπίζουμε να απαντήσαμε στην ερώτηση. Μάθαμε και εμείς κάτι τώρα μέσα από αυτή την εικόνα. Ήταν κάτι, Ανδρέα, που το είχα πει και στο διαζώσεις, ότι οι ερωτήσεις είναι πολύ βοηθητικές σε εμάς, γιατί βοηθούν και με βάση και την εμπειρία των συναδέλφων, για να δούμε, και προηγουμένως που είχε ρωτήσει ο Παναγιώτης ο Κωνσταντίνου κάτι άλλο, μας δίνει έτσι τροφή και για σκέψη και για νέες ιδέες. Ωραία. Ευχαριστήσουμε για την συνεισφορά σας, γιατί τούτο που λέμε τώρα εγώ και ο Μίρτος, ειλικρινά το πιστεύουμε, ότι μετά από κάθε τέλος σεμιναρίου μαθαίνουμε πράγματα που δεν είχαμε υπόψη ή που δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε. Και να πάω στο τελευταίο εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο όπου έχει σχέση με τα μαθηματικά. Πάω αξιοποιώντας το εργαλείο του Brisket, πάω να ανεβάσω ένα βιβλίο μαθηματικών, όχι βιβλίων, μια, δύο, τρεις σελίδες από ένα βιβλίο μαθηματικών, που είναι πρόσθεση διψήφιων και τριψήφιων αριθμών. Μου έχει ανεβάσει εδώ το βιβλίο, βλέπουμε ότι υπάρχουν πράξεις και θέλω αυτές τις πράξεις να τις μετατρέψω, όχι όλες, το θέμα των πράξεων, θα το ξαναβάλουμε, εδώ. Με βάση αυτό το βιβλίο, κάνοντας κλικ στο Create, μια από τις πολλές επιλογές, εννοείται ότι δεν μπορούμε να τις δούμε όλες μέσα στα πλαίσια του σεμιναρίου αυτού. Μια καλή είναι Math Word Problems. Δηλαδή, πιάνει τον κύριο στόχο, διαβάζει το κείμενο αυτό, βλέπει με τι ασχολείται, για παράδειγμα είναι πρόσθεση και αφαίρεση, δεν ξέρω αν έχει αφαίρεση, πρόσθεση διψήφιων και τριψήφιων αριθμών, και του ζητώ να μου κάνει μαθηματικά προβλήματα μέσα από τη ζωή, το οποίο να ανταποκρίνεται σε πραγματικές συνθήκες. Εδώ, αν θέλω, μπορώ να του δώσω περισσότερες πληροφορίες, όπως να χρησιμοποιήσει ιστορίες μέσα από την καθημερινότητα, ή αν χρησιμοποιήσει ιστορίες, έναν περιβάλλον, για παράδειγμα ενός μπακάλικου, ενός σούπερ μάρκετ, αν θέλω να το πάρω προς αυτή την κατεύθυνση, για ποια τάξη να ανταποκρίνεται και πόσες ερωτήσεις. Να το αφήσω λίγες, απλώς για εξοικονόμηση χρόνου. Και κάνω το Brisket και βλέπουμε ότι αποθηκεύτηκε στο Google Drive μου. Προβλήματα πρόσθεσης για τρίτη δημοτικού. Ο Νίκος πήγε στο φούρνο, ένα λεπτό να ολοκληρώσει. Ο Νίκος πήγε στο φούρνο, αγόρασε 35 κουλούρια, 24 κριτσίνια, πόσα αυτοσκευάσματα αγόρασε συνολικά. Η Μαρία έχει συλλογή από αυτοκόλλητα κτλ. Βλέπετε ότι μετάφερε των στόχων του φυλαδίου σε μαθηματικά προβλήματα. Όπως έχουμε πει πριν, από το παράθυρο το οποίο μας βγάζει στο τέλος, ή ακόμα και από εδώ, μπορώ να τους ζητήσω αυτά τα προβλήματα να τα κάνουν πιο πολύπλοκα ή με περισσότερο λεξιλόγιο, ώστε οι μαθητές να εντοπίσουν τις πληροφορίες μέσα από ένα πρόβλημα 2-3 γραμμών, αν ο στόχος μου είναι να εντοπίσουν τις πληροφορίες, ή αν καθαρά θέλω να κάνουν την πρόσθεση, την αφαίρεση ή οτιδήποτε άλλο θέλω. Σε αυτό το σημείο, Μίχτο, έχουμε ολοκληρώσει τουλάχιστον αυτά που είχαμε σκοπό να πούμε σήμερα. Προγραμματίζουμε έναν δεύτερο διαδικτυακό, υποθέτω, συνέδριο για τον Brisket, όπου θα επικεντρωθούμε σε αυτό περισσότερο, με την ενασχόληση με τους μαθητές, για το πώς εμπλέκω τους μαθητές σε όλη αυτή τη διαδικασία,
όπως ξεκίνησα να λέω πριν, μπορώ να αναθέσω ρόλο στον brisk teaching και μέσα από τη σοκρατική μέθοδο, δηλαδή να μην μου λέει τις απαντήσεις, αλλά να καθοδηγεί τον μαθητή στη σωστή απάντηση μέσα από ερωτήσεις-απαντήσεις, το οποίο γίνεται αυτόματα. Μίχτο, δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσεις και εσύ κάτι ή αν θέλουν οι συνάδελφοι να ρωτήσουν κάτι σχετικά με το περιεχόμενο ως τώρα, αν υπάρχει κάποια απορία που θέλουν να δούμε. Ανδρέα μου, απλά υπάρχει μια ερώτηση, απάντησα τη στο chat, αλλά είναι καλά να τη θέσουμε και εδώ. Αν μπορούμε, λέει η συνάδελφος, να δώσουμε κάποιους στόχους που έχουμε και να μας ετοιμάσει σχέδιο μαθήματος. Λοιπόν, και η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή νομίζω. Μπορούμε να ανεβάσουμε τους στόχους μας είτε ως αρχείο Word ή PDF και αφού τους ανεβάσουμε online θα πάμε στο Create Lesson Plan και να μας κάνει το σχέδιο μαθήματος με βάση αυτούς τους στόχους. Θέλεις να το δείξεις λίγο, να 2 λεπτά τούτο? Απλώς, συνάδελφοι, επειδή και από τη θέση μου ως σύμβουλος πληροφορικής, τον τελευταίο μήνα δεν κάνουμε άλλη δουλειά που να καθαρίζουμε USB, τα οποία έχουν μολυθεί από το γνωστό ιόν το shortcut. Πρέπει σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να φεύγουμε από τα USB και να μεταφερθούμε στις online, στο cloud. Να επενθυμίσω ότι εκτός από τον Google Drive έχουμε και το OneDrive, που το αγαπημένο μας Υπουργείο μας έχει παραχωρήσει 1 TB δωρεά αποθηκευτικό χώρο με τους νέους λογαριασμούς που καλεστήκαμε να επικαιροποιήσουμε πρόσφατα στο IDEA. Άρα, όπως είμαι εδώ τώρα είμαι στο Google Docs, απευθείας μπορώ να κάνω ένα νέο αρχείο με το γνωστό περιβάλλον. Για παράδειγμα, στόχοι, σκέφτομαι και γράφω. Όπου οι στόχοι μου μπορεί να είναι πλούσιο λεξιλόγιο, παραγράφους, αρχή, μέση και τέλος κτλ. Αυτό το αρχείο, συναδελφοί, είναι ήδη online. Ξεκίνησα ένα πληκτρολογό να γράφω όπως έγραφα σε έναν παραδοσιακό αρχείο της Word. Σιγά σιγά πρέπει να ξεκινήσουμε να γράφουμε απευθείας online. Γιατί πρώτον, οτιδήποτε είναι online, συνάδελφοι, εξασφαλίζουμε την ασφάλεια των δεδομένων μας. Δεν πρόκειται ούτε ιό να πιάσει, ούτε να χαθεί από τα USB μας. Δεύτερον, έχω πρόσβαση από οπουδήποτε είμαι, είτε από υπολογιστή, είτε ακόμα και από φορητή συσκευή, το τηλέφωνο μας. Και τρίτον, μπορώ εύκολα να το διαμοιραστώ με άλλους συνάδελφους, το αδελφό τμήμα κτλ. Άρα, από εδώ που είμαι απευθείας εδώ, μπορώ να πατήσω τον Briskit. Όπως είχε πει πριν ο Μύρτος, να μου κάνει ένα σχέδιο μαθήματος. Να του δώσω περισσότερες πληροφορίες, για παράδειγμα, το θέμα μου να είναι ένα θέμα λέμιστο, πολύ ώρα. Μίχτο, είπες κάτι, δεν σ' άκουσα. Μίχτο, μιλάς γιατί δεν σ' ακούω. Μιλούσα μόνος μου γιατί δεν κλείσω το μικρόφωνο μου. Για παράδειγμα, ξέρω να μπορούν να περιγράφουν το σπίτι τους ή το σχολείο τους. Φυσικό περιβάλλον. Οκ, εντάξει. Βάλω το δικό σας σε κακοφανήσω. Να γνωρίζουν, ξέρω εγώ, τις αιστείες μόλυνσης του φυσικού περιβάλλοντος, ας πούμε, ξέρω εγώ. Βάλω τούτο. Βέβαια, τούτο είναι λίγο διαφορετικό από που έλεγαν οι συνάδελφοι, ότι να έχει έτοιμους τους στόχους, για παράδειγμα,
είτε δείχτες επιτυχίας, επάρκεια China, είτε στόχους πιο συγκεκριμένους και να τους βάλει China και να τις κάνει... Άρα να το αφήσω έτσι, Μύρτο, έβαλα κάποιους στόχους εδώ, εντάξει, πολύ απλή και τα λοιπά, Ναι. αλλά να το βάλουμε να δούμε τι θα μας βγάλει. Τούτο είναι ακόμα κάτι το οποίο δεν το ξέραμε. Άρα εδώ από ό,τι βλέπω στην ουσία είναι διδασκαλία που κάνουμε τώρα, ένα σχέδιο μαθήματος για το πώς θα διδάξουμε να γράφουν τα παιδιά, σκέφτομαι και γράφουν, μια έκθεση. Άρα η στόχη που έχω βάλει είναι αυτή εδώ και ξεκίνησε να μου περιγράφει το πώς να διδάξω τους μαθητές μου για αυτούς τους στόχους. Κατανόηση δομής παραγράφου, ανάπτυξη κρούσου λεξιλογίου, οργανωμένου κειμένου. Μας λέει κάποια πρότυπα τα οποία, εντάξει, εμείς δεν έχουμε πρόσβαση, είναι κάποια αμερικάνικα πρότυπα. Υλικά, τι θα χρειαστούμε, παρουσίαση έννοιας παραγράφου, επεξήγηση δομής, παράδειγμα παραγράφου με σαφή δομή, το λεξιλόγιο, συγγραφική πρόκληση κτλ. Άρα, αν βάλετε συγκεκριμένους στόχους, θεωρώ ότι το σχέδιο μαθήματος θα είναι ένα πολύ αξιόλογο για να μπορέσω να ξεκινήσω. Γιατί όπως έχουμε πει πριν, κανέναν παράγωγο τεχνητής νοημοσύνης δεν το παίρνω αυτούσιο. Πρέπει πάντα να περάσει από τη δική μου κρίση, ανάλογα με το τι θέλω, ανάλογα με την εγκαιρότητα, αξιοπιστία του παραγόμενου προϊόντος και αν εξυπηρετά τους διδακτικούς μου στόχους. Αυτό Μίχτο. Ανδρέα, μια άλλη ερώτηση, υπενθύμηση που θέλει μια συνάδελφο και να κλείσουμε, είναι πώς δημιουργούμε, πώς ξεκινούμε από την αρχή, δηλαδή πώς κάνουμε εγκατάσταση το extension κλπ. Ωραία. Του BRISC. Ναι, πάω να το δείξω. Εγώ τώρα θα πάω να διαγράψω, να τα κλείσω όλα. Κλείω τα όλα. Ανοίγω έναν... Είμαι εδώ. Βλέπετε ότι εγώ ήδη έχω εγκατεστημένο. Άρα πάω να διαγράψω το extension. Λοιπόν, είμαι στην αρχική σελίδα του Google Chrome. Σημαντικό είναι να έχουμε τον Google Chrome εγκατεστημένο στον υπολογιστή μας. Πάνω δεξιά, ο Μίχτος σας έχει δείξει τον τρόπο με την ιστοσελίδα, με τον briskteaching.com που πάω απευθείας. Θα το δείξω Gino. Επειδή έχει και σαν είμαι μέσα στον Google Chrome, εδώ που είναι τα extensions, συνάδελφοι, κάνοντας κλικ στα extensions, manage extensions, δηλαδή πάω να βρω κάποιον extension. Εδώ αν ξεκινήσω να γράφω brisk, θα δείτε ότι δεν υπάρχουν results, δεν υπάρχουν αποτελέσματα, γιατί πολύ απλό το brisk teaching και όπως όλα τα extension βρίσκονται στο web store της Chrome. Είναι κάτι ανάλογο με το Play Store και τα κινητά μας τηλέφωνα. Αν εδώ βάλω brisk teaching, αν ξεκινήσω να πληκτρολογώ, είναι το πρώτο που θα μου βγάλει. Αυτή εδώ είναι η σελίδα η οποία έχει μπει πριν ο Μίλκτος. Add to Chrome, add extension. Το κατεβάζει και το εγκαθιστά απευθείας από μόνο του, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι εδώ. Μου λέει να συνδεθώ με τον Google account μου, τούτον είναι απαραίτητο. Okay. Βασικά είναι μια διαδικασία για να δώσω τις άδειες στον Brisk Teaching, να έχει πρόσβαση στον Google Drive μου κτλ. Βλέπουμε όμως ότι εδώ δεν εμφανίζεται πού το βρίσκω τον Brisk Teaching. Κάνοντας κλικ στα extensions, θα δείτε αυτά που έχω εγκατεστημένα ήδη στον Google Chrome το δικό μου και απλώς εδώ μπορώ να το κάνω pin, δηλαδή να εμφανίζεται εδώ για εύκολη πρόσβαση. Κάνοντας κλικ στον Brisk Teaching, εμφανίζεται το εικονίδιο που είναι προσβάσιμο σε μένα σε όλες τις ιστοσελίδες. Ελπίζουμε να απαντήσαμε εμείς την ερώτηση της συναδέλφου. Ναι, μια χαρά.
Μια χαρά. Βασικά έδειξες έναν δεύτερο τρόπο, ο οποίος είναι πολλά χρήσιμος, γιατί εκεί μπορούμε να βρούμε και άλλα extensions που, για να τα έχουμε πιο γρήγορη πρόσβαση βασικά σε κάποια εργαλεία. Είναι ένας τρόπος για να προσθέσετε και εσείς άλλα extensions. Σταματώ το διαμοιρασμό με το δικό μου. Ναι. Να τα βρω μες στο χάος. Πρέπει να είναι stop sharing. Ωραία. Ανδρέα, απλά θα ήθελα ένα λεπτούιν να δείξω έναν τελευταίο εργαλείο. Έτσι, Ναι, εκτός προγράμματος, γιατί καταλαβαίνετε συνάδελφοι ότι είναι πολύ δύσκολο να τα δούμε όλα τα εργαλεία και εμείς. Να κάνουμε ένα share ένα λεπτούιν μόνο για να δούμε έναν τελευταίο εργαλείο και εννοείται ότι θα έχουμε την ευκαιρία, όπως είχε πει ο Ανδρέας, ότι θα ακολουθήσει μέρος Β, όπου θα δούμε και ορισμένα άλλα εργαλεία που δεν είδαμε σήμερα, όπως το feedback κλπ, που έχουν να κάνουν με τον μαθητή και τον Boost Student Activity, που επίσης έχει να κάνει με τον μαθητή και πώς στέλνουμε εργασίες και δραστηριότητες για τους μαθητές μας. Και απλά εδώ, όπως έχω ανοιχτό το συγκεκριμένο ιστοσελίδα, θα σας δείξω ένα τελευταίο εργαλείο. Εχθές εδοκίμασα, λέω, άρα γιατί κάνει το σύλλαβους εδώ, άρα γιατί κάνει το resource. Να σας πω ότι το resource απλά ετοιμάζει σας σημειώσεις σε μορφή σημείων κλπ. Με βάση το υλικό που έχετε ανοιχτό, μπορεί ένα βιβλίο κλπ. Να δούμε μόνο το σύλλαβους, το οποίο θα βάλω κάποιες ρυθμίσεις και θα πατήσω brisk, ελληνικά. Το σύλλαβος βασικά μας κάνει ένα μικρό αναλυτικό πρόγραμμα με βάση τη σελίδα που έχουμε ανοιχτή. Βλέπεις, Ανδρέα, ότι είναι ατέλειωτα τα εργαλεία και είπα εγκρίμα να το δείξουμε και τούτο. Κανένα πρόβλημα, μαθαίνουμε και εμείς. Μάλιστα. Τούτον τελευταία στιγμή το είδα έτσι λίγο σήμερα και άρεσε μου πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να το δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Πρόγραμμα σπουδών, άρα ένα μικρό αναλυτικό πρόγραμμα για το ηλιακό σύστημα, στόχοι. Άρα, την πρώτη εβδομάδα, τι θα κάνουμε την πρώτη εβδομάδα? Να κάνουμε μια εισαγωγή στο θέμα μας. Κάποια σημεία που πρέπει να τονίσουμε, να αναπτύξουμε κλπ. Δεύτερη εβδομάδα, με τι θα ασχοληθούμε, τρίτη εβδομάδα, τέταρτη, μετά η αξιολόγηση. Συμμετοχή στην τάξη 20%, εργασίες και project 40%, τελική παρουσίαση 40%. Τι υλικά θα χρειαστούμε? Κανόνες της τάξης, συμπληρωματικές πηγές. Τώρα, εδώ στις συμπληρωματικές πηγές μπορώ να έρθω να πατήσω τον brisk ξανά και να του πω «OK, δώσε μου πηγές, δώσε μου κάποια links» κλπ. Τούτο λοιπόν είναι το σύλλαβος. Απλά θέλω να μείνουμε μέσα στον χρόνο μας, να μην ξεπεράσουμε τον χρόνο μας. Το exemplar που υπάρχει και δεν τελειώνουν, μας ετοιμάζει έναν υποδειγματικό, που είναι το exemplar, εδώ δαμε. Νομίζω έχω και έναν... Εδώ έχω έτοιμη μια προτροπή που μου την έδωσε το Google Gemini, είναι δική μου. Δημιούργησε ένα υποδειγματικό κείμενο για μαθητές πρώτης γυμνασίου με θέματα ωφέλη του εθελοντισμού. Θέλω το κείμενο να χρησιμοποιεί επίσημον ύφος, να έχει 3 κύρια επιχειρήματα και έναν επίλογο που να προτρέπει σε δράση. Εστίασε στη χρήση συνεχτικών λέξεων όπως επιπλέον, αντίθετα, κατά συνέπεια κλπ. Άρα, με τον Briskit θα δείτε ότι θα μας ετοιμάσει έναν υποδειγματικό κείμενο, το οποίο μπορούμε, για παράδειγμα, να δώσουμε στους μαθητές μας για να πάρουν μια ιδέα για το πώς θα συντάξουν το συγκεκριμένο κείμενο. Και εννοείται ότι, αφού είναι υποδειγματικό, ότι μπορείτε με όποιο θέμα θέλετε, ακόμα μπορεί να είναι υποδειγματικό κείμενο που να επεξηγεί την επίλυση κάποιων μαθηματικών πράξεων ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε εσείς να σκεφτείτε. Άρα, Ανδρέα, θεώρησα σημαντικό να τα αναφέρομαι στο και αυτά, και φυσικά
επιφυλασσόμαστε για το επόμενο μας σεμινάριο. Θα σας ενημερώσουμε πότε θα είναι. Να σταματήσω και εγώ το sharing και να δώσουμε αν υπάρχει κάποια απορία. Η Ανδρέα θέλει να συμπληρώσεις κάτι. Μίχτω, μια εισήγηση που κάποια συναδελφών είναι, αφού αναφέραμε το OneDrive, είναι μια τεράστια πλατφόρμα η οποία ως εκπαιδευτική μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε για εκπαιδευτικούς ρόλους, για διοικητικούς λόγους, για λόγους διαμοιρασμού της εργασίας μας με μαθητές, ειδικά οι μαθητές των γυμνασίων της μέσης εκπαίδευσης που μπορούν να αξιοποιήσουν τους δικούς τους λογαριασμούς αφού δικαιούνται με βάση την ηλικία τους. Άρα κάποια στιγμή ίσως να το βάλουμε το πρόγραμμα για να το αξιοποιήσουν και οι συνάδελφοι το OneDrive, γιατί είναι πολύ σημαντικό για πολλούς και διάφορους λόγους. Ναι, τούτο μας δίνει έτσι την αφορμή να ζητήσουμε και από τους υπόλοιπους συναδέλφους αν υπάρχουν, όπως ζήτησαν οι συνάδελφοι του OneDrive, αν υπάρχουν άλλα θέματα που θέλετε να ασχοληθούμε, θα ήταν και πολύ βοηθητικό για μας, για να μην ψαχνόμαστε, να πάρουμε έτσι πιο συγκεκριμένα και πιο στοχευμένα με βάση τις ανάγκες του συναδέλφου. Λοιπόν, αν υπάρχει κάτι άλλο, συνάδελφοι, οι σημειώσεις και η βεβαίωση συμμετοχής θα σας σταλούν στο email σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, να σας ευχηθούμε καλό βράδυ. Επίσης. Καλό βράδυ και από μένα και ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Εμείς το δεν μπορώ να κατεβάσω το attendance list, πρέπει εσύ που έκαμε στο meeting.